Θα παρακαλούσα πολύ να σβήσει τα τσιγάρα, ξεκινάει η συνεδρίαση. Κύριε συνάδελφοι, παρακαλώ. Η οικονομική υπηρεσία που είναι. Καλησπέρα σας. Να ευχηθώ και πάλι καλή χρονιά και χρόνια πολλά, διότι κάποιοι πρόεδροι και βλέπω ότι απουσιάζαν την προηγούμενη φορά. Με υγεία, ευλογία το καινούριο έτος. Τερνεξής Ιωάννης. Παρών. Ντεμίρης Αθανάσιος. Παρών. Μάρτζιος Αθανάσιος. Παρών. Ανθίτσας Αλέξανδρος. Παρών. Παπαμιχαήλ Γεώργιος. Παρών. Τζόρτζης Γεώργιος. Παρών. Τζελεπής Αθανάσιος. Παρών. Τσακμακίδης Κοσμάς. Αναμένουμε. Παυλίδης Πέτρος. Παρών. Παπαδόπουλος Αλέξανδρος. Παρών. Αγαθονιάδης Αλέξανδρος. Παρών. Τζελεγγίδης Αντώνιος. Παρών. Καραγιαννίδης Αναστάσιος. Παρών. Θεοδωρίδου Χαρίκλια. Δικαιολογημένα απούσα. Για κάποιο προσωπικό πρόβλημα. Μεσονύκτης Κυριάκος. Παρών. Φατράλης Βασίλειος. Παρών. Καραγιαννίδης Ιωάννης. Παρών. Βουγιουκλής Ηλίας. Αναμένουμε. Κυλατζίδης Ελευθέριος. Παρών. Σύρτας Γεώργιος. Παρών. Κινατζίδης Κωνσταντίνος. Ναι. Τον είδα. Παρών. Γεωργιάδης Γεώργιος. Αναμένουμε. Αθανασιάδης Θεόδωρος. Παρών. Αναστασιάδης Ηλίας. Αναμένουμε. Σαρίδης Άλκης. Παρών. Σμολοκτός Νικόλος. Παρών. Πρόεδροι Δημοτικών Κοινοτήτων. Προσοτσάνης Κυρίου Κυριάκος. Παρών. Πετρούσας Μάτας Αθανάσιος. Παρών. Αργυρούπολης. Πρόεδροι Τοπικών Κοινοτήτων. Αργυρουπόλεως Ευσταθιάδης Θεμιστοκλής. Απών. Γραμμένης Παπαδόπουλος Ελευθέριος. Παρών. Καλής Βρύσης Τούσκος Γεώργιος. Παρών. Καλυθέας Μούτσιος Αθανάσιος. Παρών. Κοκκινογείων Κινατζίδης Ελευθέριος. Παρών. Μαυρολεύκης Μανταζέλης Παναγιώτης. Απών. Μεγαλοκάμπου Μουρατίδης Θεόφιλος. Απών. Μικροκάμπου Σαρόγλου Ιωάννα. Απούσα. Μικρόπολης Αβραάμ Δαβίδ. Παρών. Περιχώρας Γεφυρόπουλος Νικόλος. Παρών. Πύργος Τσαούσης Κωνσταντίνος. Απών. Σιταγρών Τσανίδης Θεόδωρος. Παρών. Φωτολίβους Γεδίκογλου Πέτρος. Απών. Χαριτωμένης Χαραλαμπίδης Ηρακλής. Δικαιολογημένα απών. Οι εκπρόσωποι των κοινοτήτων μας, Παχατουρίδης Γεώργιος Ανθοχωρίου. Παρών. Και Πανοράματος Γαβράς Στέφανος. Παρών. Δύο. Πριν τα θέματα της ημερήσιας διάταξης, να πούμε πως έχουμε 3 έκτακτα θέματα. Έχετε μπροστά σας. Θα συζητήσουμε όμως μόνο τα 2. Θα σας πω αμέσως γιατί. Καταρχήν, το πρώτο έκτακτο αφορά την απαγόρευση έτοιμα προς το Δασαρχείο Δράμας για την απαγόρευση υλοτόμησης στην περιοχή βορειοανατολικά του κάστρου Μααρά του Σπηλαίου Αγγίτη. Το δεύτερο έκτακτο αφορά το πρωτόκολλο προσωρινής και οριστικής παραλαβής του έργου κατασκευής στέγης στα αποδυτήρια του γηπέδου στην τοπική κοινότητα Μικρόπολης. Και οι 2 αιτήσεις από τις αρμόδιες υπηρεσίες ήρθαν στο γραφείο του Δημοτικού Συμβουλίου μετά την έκδοση της πρόσκλησης. Το τρίτο, το οποίο αφορά την ενημέρωση για τη λειτουργία του χιονοδρομικού κέντρου Φαρακρού, παρότι ο κύριος Τζελεπής είναι έτοιμος, ο κύριος Φατράλης μου υπενθύμησε και ορθά ότι στο αίτημά του την προηγούμενη φορά είχε υποβάλει και το αίτημα για την παρουσία των Περιφερειακών Συμβούλων και του Δημάρχου Νευροκοπίου. Δεν προσκλήθηκαν, επομένως το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο με επίσημη πρόσκληση Δημοτικού Συμβουλίου για να μπορέσει το αίτημα να έρθει σωστά, όπως τέθηκε από την αντιπολίτευση.
Παρ' όλα αυτά, αν θέλετε, κύριε Φατράλη, κάποια στοιχειώδη ενημέρωση, αν θέλετε, αλλιώς το αφήνουμε τελείως για την άλλη φορά. Να μπει όπως πρέπει. Τη θέση του κύριου Τσελεμπή, η οποία ήταν πάρα πολύ σωστή, την ξέρουμε. Από εκεί και πέρα όμως πιστεύω ότι πρέπει να είναι και όλοι οι υπόλοιποι που είπαμε, διότι και αυτοί έχουν άποψη, είναι άνθρωποι οι οποίοι διοίκησαν, και ο κύριος Παπαδόπουλος τελευταία, ο κύριος Μελέτης, ο κύριος Ματζιάρης αυτή τη στιγμή έχει κάποια θέση η οποία είναι... Ξαναγύρισε ο Παπαδόπουλος όπως λέτε, νομίζω ότι θα ήταν πολύ καλό να γίνει μια εμπεριστατωμένη... Έτσι κι αλλιώς υποβλήθηκε το αίτημα από εσάς και έτσι έπρεπε να έρθει και στο Συμβούλιο. Αν νομίζει το σώμα ότι πρέπει να... Όχι, όπως θέλετε. Λοιπόν, ως προς το διαδικαστικό για τα έκτακτα, εγκρίνει το σώμα. Ενέκρινε ομόφωνα. Στο πρώτο θέμα, έτοιμα προς το δασαρχείο για την απαγόρευση υλοτόμησης στην περιοχή βορειοανατολικά του κάστρου Μαρά, του Σπηλαίου Γήτη. Κύριε Δήμαρχε. Υπήρχε ένα αίτημα κατοίκων του Αγκίτη για να απογορευτεί η ξύλευση σε ένα συγκεκριμένο σημείο της περιοχής του Σπηλαίου, ακριβώς δίπλα από το κάστρο. Η αλήθεια είναι ότι εκεί υπάρχει ένα εξαιρετικό δάσος σπουρναριού με μεγάλα ιονόβια δέντρα, το οποίο είναι και στο στόχο, ας πούμε, υλοτόμων, πέραν από τις ανάγκες τις πραγματικές, δηλαδή κάποιοι υλοτομούν και λίγο παράνομα, λίγο παραπάνω, κόβουν πάτη παραπάνω. Υπήρξε βέβαια μια ψημαχία μεταξύ των ανθρώπων αυτών και των κατοίκων των κοκκινογείων, αλλά σε συνεργασία με την τοπική κοινότητα και τον πρόεδρο των κοκκινογείων καταλήξαμε ότι αυτό το συγκεκριμένο αλσίλιο μπορεί να προστατευτεί. Στην επικοινωνία που είχαμε του δασαρχείου είπανε ότι ή να μαζευτούν υπογραφές των κατοίκων που δεν θέλουν να υλοτομηθεί αυτό το συγκεκριμένο μέρος, ή να υπάρξει ένα αίτημα του Δήμου. Εγώ έκανα, η αλήθεια είναι, αίτημα ως δήμαρχος, αφού είχα συνεννοηθεί, επαναλαμβάνω, με τον πρόεδρο των κοκκινογείων και είχα τη θετική του συγκατάθεση. Όμως το δασαρχείο επέμεινε ότι θέλει να έχει απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου. Γι' αυτό το φέρνω, έχετε στα χέρια σας ποια είναι η περιοχή, είναι ένα συγκεκριμένο, το αίτημα αφορούσε μεγαλύτερη έκταση, αλλά καταλήξαμε σε αυτήν η οποία είναι και βολική, όχι με την έννοια ότι είναι σε σημείο τέτοιο που πραγματικά προστατεύεται η περιοχή πέραξη του Σπηλαίου. Ο κύριος Σύρτας έχει το λόγο. Θα ήθελα να ρωτήσω, Δήμαρχε, αυτό εδώ το σκαρίβημα που κάνατε είναι καλό. Πώς θα προφυλάξουμε αυτούς που υλοτομούν, θα μπουν κάποιοι πάσαλοι εκεί, πώς θα γίνει, δηλαδή κάποιος πήγε δίπλα, κάποιος πήγε πιο εκεί. Θα μπουν πινακίδες απαγορευτικές, κύριε Σύρτα, και βέβαια με το που θα πάρθει η απόφαση θα κοινοποιηθεί στα καφενεία, στα αυτά. Οπότε οι άνθρωποι που είναι συγκεκριμένοι που υλοτομούν και θα έλεγα πέραν του νομίμου θα σταματήσουν, φαντάζομαι. Όχι, θα οριοθετηθεί, κύριε Σύρτα. Έγινε, ευχαριστώ. Θέλει να πει κάτι ο πρόεδρος? Ναι. Μισό λεπτό, παρόντες ο κύριος Τσακμακίδης Κοσμάς και Αναστασιάδης Ηλίας. Ο κύριος Μολοκτός έχει το λόγο. Κυρία Πρόεδρε, γεννούνται ερωτήματα όσον αφορά το θέμα το οποίο θέσατε, και τα ερωτήματα είναι: πρώτον, ποιοι είναι οι κάτοικοι οι οποίοι δεν θέλουν να υλοτομηθεί το μέρος αυτό? Δεύτερον, το δασαρχείο δίνει το OK να υλοτομηθεί το μέρος αυτό? Και τρίτον, το κυριότερο, σε μια περίοδο κρίσεως, σε μια περίοδο που ο κόσμος έχει ανέχεια, δεν μπορεί να πάρει ούτε καυσόξυλα να κάψει για να ζεσταθεί, εμείς απαγορεύουμε τους ντόπιους κατοίκους, τους δημότες μας δηλαδή, να υλοτομήσουν ξύλα για να ζεσταθούν. Θεωρώ ότι θα πρέπει το θέμα αυτό να το ξαναδούμε και δεν μπορούμε έτσι ηρίστο εμπαρόδο να περνάμε ένα θέμα ότι απαγορεύεται εκεί, γιατί κάποιοι θεώρησαν ότι κάποια δέντρα είναι αιωνόβια. Εντάξει, το δέχομαι. Αλλά δεν δέχομαι την ανεξέλεκτη βέβαια υλοτομία και θα πρέπει τουλάχιστον το δασαρχείο να επιβλέψει και να δοθούν άδειες στους κατοίκους του Δήμου μας να υλοτομήσουν όσοι το δικαιούνται. Είναι απαράδεκτο να απαγορεύουμε στους δημότες μας να υλοτομούν ξύλα σε μια περίοδο που αυτή τη στιγμή είμαστε στα όρια της φτώχειας και της πείνας. Το λόγο στον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Σμουλοχτέ,
δεν κατανοώ την ανησυχία σας και ειλικρινά δεν θέλω να αντιδικώ μαζί σας. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω, η τοποθέτησή σας τώρα ήταν διαφωνείτε με τη συγκεκριμένη περιοχή, διαφωνείτε με την ελωτόμηση γενικώς, διαφωνείτε με τη φτώχεια, συμφωνείτε με τι. Τι είπατε τώρα? Να μην... Με συγχωρείτε. Είναι ρητορικό το ερώτημά μου. Και βέβαια υπάρχει άδεια στους κατοίκους του Δήμου να υλοτομούν και βέβαια υλοτομούν οι κάτοικοι όλου του Δήμου και έχουν καλύψει τις ατομικές τους ανάγκες και τις καλύπτουν διαρκώς. Μιλάμε για ένα συγκεκριμένο αλσίλιο στο οποίο θέλουμε να απαγορεύσουμε την υλοτόμηση γιατί μιλάμε για αιωνόβια δέντρα. Ναι, στην ανάγκη υλοτόμησης, αλλά και ναι, στην προστασία του περιβάλλοντος. Κύριε Σμολοχτέ, θέλω να είστε προσεκτικός στις τοποθετήσεις σας. Κύριε Πρόεδρε, το λόγο για προσωπικό. Παρακαλώ. Κύριε Σμολοχτέ, δευτερολογείτε τώρα και τέλος. Να απευθύνεται εκ μέσα στο πρόσωπό μου ως Δημοτικός Σύμβουλος. Είναι προστατευόμενο αλσίλιο το μέρος, κύριε Δήμαρχε. Τα ερωτήματα είναι σαφείς και θα απαντήσετε. Και όχι ρητορικά σχήματα. Το αλσίλιο είναι προστατευόμενο, έχει χαρακτηριστεί ασύλιο. Εδώ ο κόσμος δεν έχει να ζεσταθεί και εσείς μου λέτε ότι απαγορεύεται η ξύλευση. Το δασαρχείο δίνει το OK και ερχόμαστε εμείς εδώ να πάρουμε απόφαση και να απαγορεύσουμε τους δημότες μας να κόβουν ξύλα. Τι λέτε, κύριε Δήμαρχε? Και αφήστε τα ρητορικά σχήματα και αφήστε το τι λέει ο Σμολοκτός. Το τι λέει η κοινή γνώμη και οι δημότες σας, κύριε Δήμαρχε. Κύριε Σμολοκτέ, ευχαριστούμε. Το λόγο στον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας μια στιγμή. Να ακούσουμε την άποψή του. Ευχαριστώ πολύ. Για το συγκεκριμένο χώρο ήθελα να μιλήσω ότι δεν πήραμε υπόψη μας ότι είναι δίπλα από ένα κάστρο του Μαρά και αυτό μάλλον θέλουμε να προστατεύσουμε, κύριε Σμολοχτέ. Επειδή το αίτημα των κατοίκων ήταν για περισσότερο χώρο από ό,τι είχα καταλάβει, για 1 χιλιόμετρο μιλούσαν οι άνθρωποι, το περιορίσαμε σε αυτόν τον χώρο γιατί τα δέντρα αυτά, τα πουρνάρια, είναι πράγματι πολύ μεγάλα και είναι κρίμα να τα κόψουμε. Απλώς εγώ ήθελα να επιθυμίσω και στο σώμα ότι σε αυτόν τον χώρο υπάρχουν και εκτός από τα πουρνάρια και ελιές. Κατ' ιδέα που είχαμε συζητήσει, Δήμαρχε, μαζί σου, είχα πει ότι αν μπορούμε να μπούμε σε κάποιο πρόγραμμα, γιατί είναι κρίμα να χάνονται αυτά τα δέντρα και αν μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε καλύτερα. Το λόγο στον κύριο Καραγιαννίδη. Ιωάννη Καραγιαννίδη. Εκτός από την απογόρευση του συγκεκριμένου αλσιλίου, ήθελα να προχωρήσω λίγο παραπέρα. Ευνηδιάστηκα, δεν το ήξερα το θέμα. Είναι έκτακτο βέβαια. Υπάρχουν και αστάθμητοι παράγοντες όπως είναι η πυρκαγιά. Και επειδή είμαι κάτοικος της περιοχής, ξέρω ότι πάρα πολλές φορές η συγκεκριμένη περιοχή και πιο πάνω και πιο κάτω έχει καεί. Εμείς σαν Συμβούλιο, σαν Δημοτικό Συμβούλιο, θα πάρουμε μόνο την απόφαση της απογόρευσης και θα αφήσουμε όλα τους θάμνους, τα ξερά κλαβιά που είναι αιστεία πυρκαγιάς ή τυχόν κάποιοι μπορεί να θέλουν να βάλουν φωτιά. Δεν θα προχωρήσουμε να κάνουμε κάποια βήματα, να κάνουμε καθαρισμούς, να συνοηθούμε με το δασαρχείο, τι μπορούμε να κάνουμε για πυροπροστασία. Δηλαδή, εκτός από την απογόρευση, νομίζω ότι πρέπει να προχωρήσουμε και σε άλλα βήματα. Το λόγο παρακαλώ στον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Καραγιαννίδη, βεβαίως έχετε απόλυτο δίκιο. Ό,τι έχει σχέση με την αντιπυρική προστασία κάθε χρόνο υλοποιείται και για την επόμενη χρονιά πάλι θα γίνει. Αυτό το συγκεκριμένο, αυτό βεβαίως δεν θα... Απλώς απαγορεύουμε, τι να το πούμε απλά, να κόβουν δέντρα από το συγκεκριμένο μέρος, κύριε Καραγιαννίδη. Είναι μια μικρή περιοχή δίπλα στο κάστρο ακριβώς, να προστατεύσουμε μια φυσική ομορφιά. Δεν είναι μεγάλη περιοχή, ούτε δημιουργούμε ιδιαίτερο πρόβλημα στον κόσμο. Δηλαδή ο κόσμος μας κανονικά μπορεί να υλοτομήσει, κανονικά μπορεί να πάρει τα ξύλα που του χρειάζονται. Λέμε για μια μικρή συγκεκριμένη περιοχή. Κύριε Δήμαρχε, εγώ συμφωνώ με αυτά που λέτε. Απλά προχωρώ ένα βήμα παραπέρα. Θα ενταχθεί και αυτό, όπως το αλσίλιο της Φωσιάνης ή κάποιο άλλο, τους καλοκαιρινούς μήνες που είναι στους κτηνοτρόφους που πάνε με τα κατσίκια τους και ακούγουν τα κλαδιά. Δηλαδή θα γίνουν κάποιες ενέργειες εκτός από το απογορεύουμε. Διότι αν πούμε απογορεύουμε και το σταματήσουμε εκεί, δεν κάνουμε τίποτε. Κάποια μέρα θα καεί το δασίλειο. Απλώς να φροντίσουμε μάλλον και να κάνουμε μια σύσκεψη, αν είναι δυνατόν, και για τα επόμενα βήματα. Το λόγο στον κύριο Φατράλη και αμέσως μετά στον κύριο Αθανασιάδη. Καταρχήν ήθελα να μας πείτε, αν γνωρίζετε, ποια είναι η απόσταση από το κάστρο, πόσο είναι, ποια είναι η απόσταση που απαγορεύεται. Όχι, κολλητό είναι από τη... Δηλαδή ο χάρτης εδώ επάνω, εδώ από
Ναι, αυτό εδώ η απόσταση, εδώ είναι το κάστρο. Καλά, ο Σταυρός τι είναι? Ο Σταυρός είναι μόνο ο χώρος που απαγορεύεται. Και το από την πάνω μεριά είναι. Αυτή τι απόσταση είναι αυτή, Πρόεδρε? Δεν είναι γύρω στα 10 στρέμματα. Κύριε συνάδελφοι, παρακαλώ. Καταρχήν θεωρώ σας ότι παρακαλώ πολύ, κάντε λίγο ησυχία. Θεωρώ ότι έπρεπε να γίνει αυτό που γίνεται σήμερα, κύριε Δήμαρχε, διότι με την προηγούμενη περίπτωση που αναρτήθηκαν διάφορες ανακοινώσεις με το όνομά σας από κάτω, ναι, είχε δημιουργηθεί θέμα και καλώς, ναι, και καλώς το κάνατε αυτό για να τελειώνουμε, επειδή την περιοχή λίγο πολύ τη γνωρίζουμε, θεωρώ ότι δεν είναι πολύ μεγάλη για την ξύλευση. Κύριε Αθανασιάδη, έχετε το λόγο. Νομίζω ότι το δασαρχείο έχει τον κύριο λόγο πάνω σε αυτό το θέμα. Επειδή εδώ με την αεροφωτογραφία που υπάρχει φαίνεται και το κάστρο. Έτσι, αυτό που βλέπουμε γύρω-γύρω με την άσπρη περιγραμμή είναι το κάστρο. Και φαίνεται, ας πούμε, την έκταση με τις συντεταγμένες που μέσα υπάρχει, ας πούμε, αυτό το αλσίλιο από πουρνάρια, από ό,τι φαντάζομαι. Λοιπόν, και ελιές. Νομίζω ότι και σε αυτές ακόμα τις περιπτώσεις, επειδή επίσημα δεν είναι αλσίλιο, από την άλλη πλευρά, άμα το δούμε ότι αυτά τα δέντρα ίσως καταστρέφουν και το κάστρο που υπάρχει. Έτσι, γιατί αν θέλουμε κάποια στιγμή να αναδείξουμε το κάστρο, δεν μπορεί να είναι και κάστρο και αυτό. Γιατί η βλάστηση καταστρέφει την δόμηση που υπάρχει. Ας πούμε. Λοιπόν, νομίζω ότι θα μπορούσε, ας πούμε, να υπάρχει μια ήπια εκμετάλλευση σε συνεργασία με το δασαρχείο. Δηλαδή, θα μπορούσε να υποδείξει το δασαρχείο ποια μπορούσαν να σημαδέψει, ποια μπορούσαν να υλοτομηθούν. Ούτως ώστε αυτό που θα έμενε να ήταν και προστατευόμενο και θα μπορούσε, ας πούμε, να ενταχθεί και σε αντιπυρική ζώνη. Δηλαδή, εάν μπει το δασαρχείο, αν ζητήσουμε από το δασαρχείο να πει ποια μπορούν να πάει μέσα να σημαδέψει. Αυτά και αυτά τα συγκεκριμένα δεντρίλατα μπορούν αυτά να τα κόψουν. Ούτως ώστε αυτά που θα μείνουν να είναι σε κατάσταση να μείνουν τέτοια που μπορούν πραγματικά να στηρίξουν την άποψη ότι είναι αλσίλιο. Αυτά. Το λόγο παρακαλώ στον κύριο Δήμαρχο. Βεβαίως, κύριε Αθανασιάδη, ξέρετε ότι το πρόβλημα εμφανίστηκε φέτος με το γεγονός ότι δεν υλοτομήθηκαν ξύλα για τα χωρικά. Και έτσι τόσα χρόνια υπήρχε η υλοτόμηση νόμιμη, δεν κινδύνευσε το δάσος. Αλλά τώρα που επιτράπηκε και με τις ανάγκες τις μεγάλες, δυστυχώς οι πολίτες μας πολλές φορές δεν υλοτόμησαν όπως θα έπρεπε. Υλοτομούσαν και κάναν πλατείες μέσα στο δάσος. Προκειμένου λοιπόν να χαθεί τελείως αυτό το συγκεκριμένο αρτσίλιο, απαγορεύεται και τελειώνει. Έτσι ακριβώς γινόταν, κύριε Αθανασιάδη, και πολύ σωστά αναφέρεστε, αλλά φέτος με τις ειδικές συνθήκες ευχόμαστε του χρόνου να μην υπάρξουν αυτές. Για να μην κινδυνεύσει το αλσίλιο, βάζουμε αυτόν τον περιορισμό. Κύριε Σύρτα, θέλατε κάτι? Εγκρίνει το σώμα? Ενέκρινε ομόφωνα, κύριε Σμολογδία? Κατά πλειοψηφία. Κύριε Αθανασιάδη, και εσείς, η παράταξή σας? Εμείς η άποψη δικιά μας είναι συγκεκριμένη, ότι με επιστασία του δασαρχείου θα μπορούσε να γίνει συγκεκριμένη μερική υλοτόμηση, αφού προηγουμένως περάσει το δασαρχείο και χαρακτηρίσει ποια μπορούν να κοπούν. Και να γίνει με επιστασία του δασαρχείου. Με αυτή την παρατήρηση, λοιπόν. Με αυτή την παρατήρηση. Κατά πλειοψηφία. Εγκρίνει το σώμα. Το αίτημα την... Παρακαλώ. Δεύτερο έκτακτο. Πρωτόκολλο προσωρινής και οριστικής παραλαβής του έργου κατασκευή στέγης στα αποδυτήρια του γηπέδου στην τοπική κοινότητα Μικρόπολης. Εγκρίνει το σώμα, θέλετε κάποια... Ενέκρινε ομόφωνα. Θέματα ημερήσιας διάταξης για το πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο. Κυρία Πρόεδρε. Παρακαλώ. Προημερησίας διάταξης θέλω δύο θέματα. Ναι, κύριε Φατράλη, παρακαλώ. Το πρώτο θέμα έχει σχέση με την απόφαση που πήραμε στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο για την ανάθεση καυσίμων. Πήρα την απόφαση η οποία... Δεν μιλώ για αυτό, Δήμαρχε. Προημερησίας διάταξης. Εντάξει. Λοιπόν, πήρα λοιπόν την απόφαση η οποία δεν έχει καμιά σχέση με την τοποθέτησή μας. Με την τοποθέτηση που κάναμε και δεν ψηφίσαμε. Εμείς δεν ψηφίσαμε διότι
είπαμε μέσα στην τοποθέτησή μας ότι δεν τηλεφωνήθηκαν οι βενζινοπόλες, αλλά διότι δεν ήταν σύνομο με τον 3463 του 2006 του ΦΕΚ 114. Εννοείται ότι δεν αποτυπώθηκε στην απόφαση η παρατήρησή σας. Πήγα στη γραμματεία, να σε ενημερώσω βέβαια, έγινε αλλαγή, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει θέμα. Η απόφαση έφυγε για έγκριση. Μπορεί να γίνει ορθή επανάληψη. Δεν ξέρω πώς θα το χειριστείτε, θα παρακαλέσω να το δείτε Υπάρχει για να τρόπος. λειτουργήσετε σωστά. Και θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, και κάποιες αποφάσεις, βέβαια θα είναι και δικό μας θέμα να τις συζητάμε, δεν υπάρχει θέμα, μου τους έδωσε εκεί ο υπάλληλος και τη διόρθωσε με πολύ καλή θέληση και γρήγορα, θα έλεγα. Να απαντήσω σε αυτό, κύριε Φατράλη, γιατί έχω την ενημέρωση τώρα από τη γραμματεία. Ναι. Λοιπόν, έχει γίνει η ορθή επανάληψη. Μπορεί, σας είπα, να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Έχει γίνει η ορθή επανάληψη και έχει φύγει ήδη, μου είπανε τα παιδιά, προς έγκριση ως ορθά επαναλαμβανόμενη η απόφαση. Ευχαριστώ. Το δεύτερο ήταν ότι παρακάλεσα κάποια στιγμή με το θέμα της παραίτησης του κυρίου Ροδίτη να μοιραστεί στους συναδέλφους το έγγραφο. Αμέσως μετά, κύριε Φατράλη, θα γίνει. Κύριε Δήμαρχε, επειδή όπως βλέπω δεν υπάρχει τρόπος να βρούμε γραφείο στην Προσουτσάνη, σύμφωνα με αυτά που μας είπατε, θα θέλαμε να μας παραχωρήσετε ένα γραφείο στο κτίριο του πρώην Δήμου Συνταγρών στο Φωτολίβος. Να σας καταθέσω και την... Λοιπόν, αυτά ήταν τα προημερησίας διάταξη. Ευχαριστώ πολύ. Μισό λεπτάκι. Σε ό,τι αφορά για την παρέτηση του κυρίου Ροδίτη, κύριε Φατράλη, ήδη έχουμε ετοιμότητα αμέσως για να προβούμε σε ανάγνωση. Είπαμε να μην φωτοτυπήσουμε. Να το φωτοτυπήσουμε και θα το μοιράσουμε. Λοιπόν, κύριε Σμολοκτέ. Το ένα θέμα έχει σχέση με τα γραφεία τα οποία προβλέπεται από τον κώδικα να μας παραχωρήσετε. Αν και έχουν περάσει περίπου 1,5 χρόνο, 2 χρόνια τώρα είναι, δεν έχετε προβεί σε αυτή την ενέργεια, κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε. Εμείς θέλουμε το γραφείο να παραχωρηθεί εντός του Δημαρχείου, πριν καταφύγουμε στην προστασία της περιφέρειας. Και παρακαλούμε να το κάνετε σύντομα. Κύριε Τσιβελεκίδη, αφήστε τα αυτά. Σπέκουλα δεν χρειάζεται επάνω σε νόμους και αποφάσεις. Δεν θέλουμε σπέκουλα. Δεν απέθυνε το λόγο σε εσάς. Μιλάμε με την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν μιλώ με εσάς. Παρακαλώ πολύ, σεβαστείτε ορισμένα πράγματα. Παρακαλώ να γίνει σύντομα και εντός του Δημαρχείου. Δεύτερο, θα επικαλεστώ, κύριε Πρόεδρε, το ότι τον προϋπολογισμό τουλάχιστον και την συγκεκριτική έκταση, που είναι ένα καλό πόνημα, θα έπρεπε να μοιραστεί τουλάχιστον στους Δημοτικούς Συμβούλους, τουλάχιστον στους Δημοτικούς Συμβούλους της Αντιπολίτευσης. Η συμπολίτευση μπορεί να μην το θέλει. Αλλά είναι πραγματικά είναι ένα πόνημα σοβαρό, έγινε σοβαρή δουλειά. Ακούστε, κύριε συνάδελφε. Ακούστε λιγάκι. Κύριε Μεσονύκτη, κύριε Σμολοκτέ, αυτά τα έχουμε πει πολλές φορές. Όχι, είπαμε για ποιο λόγο. Τουλάχιστον τον προϋπολογισμό ήθιστε να τον έχουμε, γιατί είναι πολύ συμμαζεμένος, αλλά είναι ορισμένα πράγματα τα οποία πρέπει να τα διαβάσουμε. Δεν προλαβαίνουμε σε μία μέρα, γιατί χθες το πήραμε, δεν προλαβαίνουμε να διαβάσουμε έναν προϋπολογισμό σε μία μέρα. Καταλάβατε. Τουλάχιστον ήθιστε να δίνετε. Θα παρακαλούσα. Κύριε Σμολοκτέ, ο προϋπολογισμός έχει αναρτηθεί νομίζω στο διαδίκτυο εδώ και πάρα πολλές μέρες. Μπορεί να κάποιος. Βεβαίως. Δεν μου στείλατε mail να μου πείτε τι έχει αναρτηθεί. Μα είναι στην ιστοσελίδα του Δήμου. Τι mail ότι θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Αυτό δεν λέει τίποτα. Αυτό δεν λέει τίποτα. Και είναι σημαντικό, ξέρετε γιατί έχει μερικά πράγματα τα οποία συμφωνούμε σαν παράταξη, αλλά διαφωνούμε σε άλλα. Θα έπρεπε τουλάχιστον να μας το δώσετε. Να το έχουμε και σαν αρχείο. Να το έχουμε σαν αρχείο. Αφού δεν μας δίνετε τους υπόλοιπους φακέλους. Και εκεί θα παρατηρήσω το εξής. Αφού γίνονται περικοπές. Και έγιναν περικοπές. Οι δημοτικοί σύμβουλοι δεν θα πληρώνονται πλέον στα δημοτικά συμβούλια. Από εκείνα τα χρήματα δεν θα μπορούσαμε τουλάχιστον η αντιπολίτευση να παίρνουμε έναν φάκελο, κύριε Πρόεδρε. Όχι, δεν ξέρω για τους σύμβουλους της συμπολίτευσης. Εκεί θα το κανονίσετε εσείς και ο Δήμαρχος. Εμείς τουλάχιστον, εγώ προσωπικά, θα ήθελα να παίρνω το φάκελο, διότι πράγματι υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία πρέπει να τα διαβάζουμε, να τα μελετούμε. Και γι' αυτό το λόγο ζητάμε να έχουμε και γραφείο εδώ. Ευχαριστώ πολύ, αν μακρηγόρησα, αλλά είναι σημαντικά τα θέματα, είναι θέματα λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Ευχαριστώ. Ακούστε με, τα είπαμε και την προηγούμενη φορά, κάθε φορά να μην λέμε τα ίδια πράγματα. Υπάρχει πρόβλημα σοβαρό, ακόμα και σε χαρτί.
Αυτό το κείμενο που έχετε μπροστά σας έχει αναρτηθεί στο διαδίκτυο εδώ και πολλές ημέρες στην ιστοσελίδα του Δήμου. Έχετε τη δυνατότητα λοιπόν, αν θέλει κάποιος σύμβουλος να την εκτυπώσει. Τι θέλετε να πούμε για την ΙΣΕ? Δείτε στο τμήμα, στο πάνελ που γράφει Δημοτικό Συμβούλιο, χτυπήστε κάτω κάτι κλικ και δείτε κάτω ποιοι είναι γραμμένοι. Ακόμα δεν αλλάξετε το όνομα του Δημοτικού Συμβούλου που έχει εδώ και 6 μήνες παραιτηθεί. Τι θέλετε να σας πω τώρα για την ιστοσελίδα του Συμβούλου? Δεν πειράζει, κύριε Σμολοκτέ, να τα λέτε, δεν πειράζει. Δεν είναι εύκολη, κυρία Πρόεδρε. Δυστυχώς η ιστοσελίδα του Συμβούλου δεν είναι του. Εφόσον το είδατε, ξέρετε, δεν είναι κακό να έρθετε στο αρμόδιο γραφείο και να πείτε, να το υπενθυμίσετε. Δεν είναι τώρα να δημιουργούμε εικόνες. Και στο web που μπαίνουμε για να δούμε το τέτοιο δεν βγάζει. Δεν γίνεται. Μα εγώ μπαίνω και το βλέπω, κύριε Σμολοκτέ. Το μόνο συμβούλιο που δεν ανέβηκε. Τι να σας πω τώρα. Τώρα τι να σας πω. Όλα τα συμβούλια είναι ερτημένα. Δεν μπήκε το τελευταίο του Ιανουαρίου. Μίλησα με τον κύριο Θανασιάδη και είπαμε κάποια πράγματα. Και με τον κύριο Φατράλη. Για ποιο θέμα δεν μπήκε. Ναι, για να μην λέμε όμως τα ίδια πράγματα, είπαμε αυτά που ήταν να πούμε, τελειώσαμε στο θέμα αυτό. Κύριε Δήμαρχε, έχετε κάποια... Ξεκινάμε. Κύριε Φατράλη, καλυφθήκατε, εντάξει. Ξεκινάμε. Ναι. Στην έδρα του Δήμου το νομίζω... Κύριε Φατράλη, θα δω το αίτημα, θα εξαντλήσω κάθε δυνατότητα για την έδρα του Δήμου. Σας το λέω. Έτσι, σας το λέω, δεν είναι... Θέματα ημερήσιας διάταξης. Πρώτο θέμα. Έγκριση διάθεσης πίστοσης συνολικού ποσού 52.303,10 ευρώ, 52.224,65 ευρώ με τις κρατήσεις. Ορίστε. Για το 2013. Έχουμε συγκεκριμένα ποσό 31.985,47 ευρώ με κρατήσεις, το οποίο θα διατεθεί γενικά για την κάλυψη λειτουργικών δαπανών, και ποσό 20.239,18 ευρώ με τις κρατήσεις, το οποίο θα διατεθεί για την κάλυψη αποκλειστικά για δαπάνες θέρμανσης. Το λόγο στον κύριο Παυλίδη. Θέλετε να πείτε κάτι? Απλώς αυτό το ποσό θα χωριστεί σε δευτεροβάθμια και πρωτοβάθμια αυτό. Η 31.985,47 θα διατεθεί η 21.985 στην πρωτοβάθμια και οι 10.000 στη δευτεροβάθμια. Και το 20.239,18 θα διατεθεί 8.000 στη δευτεροβάθμια για καύσιμα και το υπόλοιπο ποσό 12.239,18 στην πρωτοβάθμια. Εγκρίνει το σώμα. Ενέκρινε ομόφωνα. Δεύτερο θέμα. Κατάρτιση και ψήφιση προγράμματος εκτελεστέων έργων για το έτος 2013. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Κύριοι συνάδελφοι, είναι η τρίτη χρονιά στην οποία παρουσιάζει η Δημοτική Αρχή τεχνικό πρόγραμμα εκτελεστέων έργων, και μπορώ να πω ότι έχω μια συγκρατημένη χαρά να θυμίσω ότι στις αρχές του 2011 παρουσιάσαμε ένα μηδενικό τεχνικό πρόγραμμα. Μηδενικό. Στις αρχές του 2012 ό,τι συνεχιζόμενο υπήρχε βάλαμε και κάτι ελάχιστα από τη ΣΑΤΑ. Ήρθε το 2013 που μας δίνει τη δυνατότητα πια, μετά από τη σκληρή δουλειά που έγινε των 2 χρόνων, τη σκληρή οικονομία, τη σωστή διαχείριση, την υπομονή των συμπολιτών, να μπορούμε να παρουσιάσουμε ένα πρόγραμμα εκτελεστέων έργων, το οποίο στη διάρκεια της χρονιάς θα εμπλουτιστεί ακόμη περισσότερο μετά τις προτάσεις των τοπικών συμβουλίων που έρχονται αυτό το διάστημα. Εγώ θα σας πω συνολικά τα νούμερα. Το γενικό σύνολο των έργων της ΣΑΤΑ είναι 762.000 και αφορά τη ΣΑΤΑ του 2012, η οποία, αγαπητοί συνάδελφοι μας, ήρθε
τις τελευταίες ημέρες του 2012 και μάλιστα ήρθε τμηματικά. Από το επιχειρησιακό πρόγραμμα Μακεδονίας Θράκης 2.846.000, γενικό σύνολο έργων του ΕΠΕΡΑ 7.472.000, ανταγωνιστικότητα επιχειρηματικότητα του ΙΠΕΚΑ 353.000 και το πρώην Ίντερεκ 408.000. Θέλω να σας πω ότι στο επίπεδο αυτό βάζουμε ένα σημαντικότατο μερίδιο στις μελέτες, το οποίο πλησιάζει το 500.000, γιατί έχουμε πλέον τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό, έτσι ώστε να βάλουμε τις στέρεες βάσεις για μεγάλα έργα υποδομής και ανάπτυξης που θα ακολουθήσουν τα επόμενα χρόνια. Μετά την έλευση των προτάσεων των τοπικών συμβουλίων θα ενταχθούν και άλλα έργα στις τοπικές μας κοινότητες, έτσι ώστε να γίνει ένα πλήρες δίκτυο τεχνικού προγράμματος εκτελεστέων έργων. Δεν αναλύω ακριβώς τον πίνακα, τον έχετε στα χέρια σας. Αν θέλετε κάτι από μένα ή από την τεχνική υπηρεσία, στη διάθεσή σας, αγαπητοί συνάδελφοι. Το λόγο στον κύριο. Κύριε Φατράλη, έχετε το λόγο. Κύριος Φατράλης με τη σειρά. Ο κύριος Αθανασιάδης. Πρώτα ξεκινάμε τον κύριο Φατράλη. Σας άκουσα, κύριε Δήμαρχε, και λέτε ότι θα φέρουν οι πρόεδροι τις προτάσεις τους κτλ. Εδώ εσείς στην εισήγησή σας μνημονεύετε στην Εκτελεστική Επιτροπή το άρθρο 208 του νόμου 3463 του 2006. Ο νόμος είναι σαφέστατος, ο οποίος λέει 2 μήνες πριν από την έναρξη του οικονομικού έτους, δηλαδή 31 Νοεμβρίου, τα Δημοτικά και Κοινοτικά Συμβούλια αποφασίζουν για το ετήσιο τεχνικό πρόγραμμα. Παρά τα αυτά μας καλείται 3 μήνες μετά να κάνουμε το τεχνικό πρόγραμμα. Ερχόμαστε σήμερα. Οι περισσότεροι πρόεδροι δεν έχουν καταθέσει τεχνικά προγράμματα των τοπικών των συμβουλίων. Γράφετε ότι κάνατε σύσκεψη. Μαζέψετε τους πρόεδρους εδώ και κάνετε σύσκεψη. Όχι. Δεν τους μαζέψετε. Όχι, βέβαια. Στην απόφασή σας το γράφετε αυτό. Ο τρόπος δηλαδή ο οποίος έγινε και γίνεται αυτό το τεχνικό πρόγραμμα, ενώ είχατε όλο το χρόνο να το κάνετε, δεν το κάνατε και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Είχατε 700.000 ΣΑΤΑ το 2012, βέβαια ήταν το 2011, αλλά βάσει του νόμου, με τη ΣΑΤΑ που πήρατε, μπορούσατε να κάνετε τον προγραμματισμό αυτόν, να καλέσετε τους προέδρους, να πάρετε τις αποφάσεις των τοπικών συμβουλίων σύμφωνα με τον κώδικα, γιατί, εν πάση περιπτώσει, για αυτόν τον κώδικα, για αυτούς τους νόμους, έχουμε ακούσει πάρα πολλά μαθήματα εδώ μέσα. Λοιπόν, και θα έπρεπε, κατά την άποψή μας, να γίνει μια σωστή εργασία όσον αφορά το πώς θα γίνει το τεχνικό πρόγραμμα, πράγμα το οποίο δεν έγινε. Βλέπουμε το τεχνικό πρόγραμμα και διαβάζουμε για τα δημοτικά διαμερίσματα. Προσοτσάνη 42.000, Πετρούσα 50, Κοκκινόγια 6.000 και Συσταγρή 3.000. Πώς θα γίνει σήμερα, θα ψηφίσουμε τι? Οι πρόεδροι που είναι εδώ, τι θα ξέρουν ότι κάθε ένας στο δημοτικό του διαμέρισμα ή στο τοπικό διαμέρισμα ποιο έργο θα εκτελέσει, με ποια απόφαση του τοπικού συμβουλίου η οποία δεν έγινε και πώς θα γίνει? Αύριο μεθαύριο θα έρχονται και θα λένε σε παρακαλώ Δήμαρχε εκείνο το έργο κλπ. Θεωρώ ότι δεν έγινε με καθόλου σωστό τρόπο το τεχνικό πρόγραμμα. Δεν είναι δυνατόν να παίρνουμε ένα τεχνικό πρόγραμμα σήμερα. Αυτό το πρόγραμμα υποτίθεται ότι θα ενσωματωθεί στον προϋπολογισμό βάσει του νόμου. Θα το ψηφίσουμε τώρα και όπως θα ψηφίσουμε θα μπει στον προϋπολογισμό στο επόμενο Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν στέκει αυτό το πράγμα όπως το κάνατε. Και τα υπόλοιπα, δηλαδή 3 δημοτικά διαμερίσματα έχουν και ξέρουν οι πρόεδροι, είναι όλοι εδώ. Άμα ρωτήσει έναν πρόεδρο τώρα, ξέρω εγώ, τον πρόεδρο από ένα άλλο χωριό που δεν είναι γραμμένα από τα 3, δεν ξέρει τι θα βάλει και τι θα πάει να πει στο χωριό του, ποια είναι τα έργα και τι θα ψηφίσει για τα έργα. Ένας πρόεδρος που δεν έχει το έργο μέσα. Θεωρώ ότι, εν πάση περιπτώσει, για να κλείσω, να μην μακρηγορώ, αυτό είναι το νόημα που θέλω να πω, ότι θα έπρεπε να γίνει, χρόνο είχατε, το θέμα των 700.000 το είχατε στα χέρια σας και μπορούσατε να κάνετε, διότι βάσει του νόμου η ΣΑΤΑ που παίρνει ένας Δήμος την προηγούμενη χρονιά μπορεί να τον κάνει την επόμενη χρονιά να τον προγραμματίσει.
Βεβαίως πολλές φορές δεν έρχονται, αλλά δεν έχει σημασία ο προγραμματισμός. Και σκεφτείτε, κύριε Δήμαρχε, ότι θα πρέπει να γίνουν αναμορφώσεις οι οποίες θα είναι συνάρτηση των όσων είναι γραμμένα έργα μέσα στον προϋπολογισμό. Τώρα δεν έχουμε γραμμένα, το τι θα γίνει δεν ξέρω. Ευχαριστώ. Νομίζω, κύριε Φατράλη, ότι τοποθετηθήκατε επάνω σε μια παρεξήγηση ή δεν έγινα κατανοητός από την αρχή. Ελήφθη υπόψη μας η πρώτη δόση της ΆΤΑ. Αν δείτε η τελευταία δόση της ΆΤΑ που μας πήραμε το 12 είναι 31 του μηνός, η πρώτη τελευταία είναι 28. Επαναλαμβάνω, κάναμε ένα τεχνικό πρόγραμμα, αυτά τα 3 χωριά που είναι γραμμένα μέσα είναι από την προηγούμενη χρονιά γραμμένα. Δεν είναι το φετινό τους, οι φετινές τους προτάσεις. Όχι, ξέρετε πολύ καλά τι είναι όμως, γι' αυτό μην δημιουργείτε εντυπώσεις, με συγχωρείτε. Ακούστε με. Είπαμε, μετά την κατάρτιση αυτού του τεχνικού προγράμματος, ζήτησα από τους προέδρους να κάνουν τοπικά συμβούλια, να μας φέρουν τις προτάσεις τους και θα ενσωματώσουμε, αν θέλετε και με τη συνεργασία και των 2 παρατάξεων της μειοψηφίας, θα ενσωματώσουμε τα κύρια έργα που μας προτείνουν τα χωριά στο φετινό τοπικό πρόγραμμα, καθώς περιμένουμε και άλλες περίπου 700 τόσες χιλιάδες ευρώ. Επαναλαμβάνω, οι προθεσμίες, οι χρονικές, λόγω και του προβλήματος της χώρας ήταν ασφικτικές. Ξεκινήσαμε με αυτό το πρόγραμμα με την πρώτη δόση της ΆΤΑ, δόθηκε εντολή για να είμαστε συνεπείς στους χρόνους, με την πρώτη δόση της ΆΤΑ καταρτήσαμε αυτό το συγκεκριμένο τεχνικό πρόγραμμα και μετά ζητάω τις νέες προτάσεις. Δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα, κύριε Φατράλη, νομίζω, να εντάξουμε ομόφωνα όλοι μας τις άξιες προτάσεις που θα μας κάνουν τα χωριά και θα θέλουμε να τις εντάξουμε στο τεχνικό μας πρόγραμμα για το υπόλοιπο του έτους. Κύριε Φατράλη, παρακαλώ. Πιστεύω ότι αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι σωστή η διαδικασία καθόλου. Σήμερα θα ψηφίσουμε τι? Ας πούμε για το Ανθοχώρι ή για την περιχώρα που δεν έχουν κανένα έργο. Τι θα ψηφίσουμε σήμερα? Το συγκεκριμένο τεχνικό πρόγραμμα που σας φέρνουμε. Αν θέλετε ψηφίστε το, κύριε Φατράλη, δεν είναι υποχρεωτικό. Στο αυτό κάτω-κάτω, είναι άλλο. όχι, εμείς θα αυτό το σας λέω. κύριε Δήμαρχε. Αυτό ακριβώς σας λέω. Είπατε ήρθε εδώ να ψηφίσετε κάτι. Σας λέω ψηφίστε ή μη ψηφίστε αυτό που σας φέρνει η διοίκηση σήμερα. Ωραία, επαναλαμβάνω, έγινα σαφής για το πώς θα κινηθούμε στην υλοποίηση του τεχνικού προγράμματος. Γίνατε, αλλά σαφής δεν γίνατε ως προς τη διαδικασία. Μια χαρά ήταν η διαδικασία. Να τελειώνω. Παρακαλώ. Δεν είναι δυνατόν να ψηφίσουμε κάτι το οποίο δεν γνωρίζουμε και το οποίο μετά. Δηλαδή δεν θα ψηφίσουμε κάτι, μετά θα φέρουν οι πρόεδροι της Κάντε λάθος, θα ψηφίσετε αυτό το τεχνικό πρόγραμμα, το οποίο είναι συγκεκριμένο, και ξεκάθαρο. Επαναλαμβάνω πάρα πολύ απλά. Ο πρόεδρος από έναν άλλον της Αργυρούπολης που δεν είναι εδώ πέρα μέσα. Κανένα χωριό δεν είναι, κύριε Φατράλη. Αυτό είναι από τα παλιά. Αυτά που μπήκαν είναι από τα παλιά. Που δεν γίνανε. Ακούστε κάτι. Κύριε Φατράλη, σας λέω πάλι, προσπαθείτε να δημιουργείτε κάποιες εντυπώσεις. Παρακαλώ, σας δίνω το δικαίωμα, βεβαίως. Ακούστε με. Το καλοκαίρι, όταν είχαμε την περικοπή στη ΣΚΑΠ, είπα να σταματήσουν τα έργα ΣΑΤΑ, γιατί φοβόμουν να μην πάθουμε blackout στο Δήμο Οικονομικό. Αυτά που μείνανε, αυτά τα βάζουμε τώρα στο τεχνικό πρόγραμμα. Το γράφετε πουθενά εδώ αυτό? Γιατί να σας το γράψω? Το βλέπετε, καταλαβαίνετε, πολιτική κάνετε πρώτη φορά. Δεν είναι νέες προτάσεις αυτές. Λοιπόν, συνεχιζόμενα είναι. Μισό λεπτό. Εδώ γράφει κατάρτιση τεχνικού προγράμματος του 2013. Τώρα μην τρελαθούμε. Πέστε μας ότι. Μα κύριε Φατράλη, πέρσι όταν κάναμε το τεχνικό πρόγραμμα του 12, βάλαμε ότι συνεχιζόμενο υπήρχε από το 11. Λοιπόν, μη μου λέτε τι να σας πω τώρα. Τώρα να μας πείτε ότι αυτά είναι παλιά έργα για να συζητήσουμε το γράφει και δίπλα, κύριε Φατράλη, και το ξέρετε. Ως προς τη διαδικασία και από εκεί και πέρα τελείωσε. Ότι καθένας είπε την άποψή του. Κύριε Αθανασιάδη, έχετε το λόγο. Συγγνώμη. Λοιπόν, βρισκόμαστε στον Ιανουάριο, έτσι, του 2013. Οι 762.000 ευρώ ΣΑΤΑ τα είχαμε πάρει στο ταμείο μας 31 Δωδεκάτου. Το νούμερο είναι συγκεκριμένο πλέον. Σε αυτό το χρονικό διάστημα, εάν λέγατε τι αναλογεί σε κάθε χωριό, να είστε σίγουροι ότι όλοι οι πρόεδροι των τοπικών κοινοτήτων και τα τοπικά συμβούλια ξέρουν τις αδυναμίες στα χωριά τους, δεδομένου ότι έχουν κάνει κατά καιρούς τεχνικά προγράμματα κτλ., τα οποία φυσικά μέχρι και σήμερα δεν έχουν υλοποιηθεί, θα μπορούσαν να προτάξουν κάποια από αυτά. Δηλαδή, γιατί σήμερα που συζητάμε,
και λέτε ότι τα τοπικά συμβούλια θα κληθούν να κάνουν το τεχνικό πρόγραμμα, με ποια κριτήρια θα το κάνουν? Πάλι θα στείλουν μια έκθεση ιδεών? Δεν θα έπρεπε να περιοριστούν να ξέρουν ότι έστω με πληθυσμιακά κριτήρια θα πάρουν, το τάδε χωριό θα πάρει αυτό το χρηματικό ποσό και να προτάξει ποια έργα θα κάνει? Είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Έτσι. Δεύτερο, μια δεύτερη παρατήρηση. Μην το ξαναπείτε. Τεχνικό πρόγραμμα μηδενικό δεν υπάρχει σε κανένα και πουθενά στον πλανήτη. Το τεχνικό πρόγραμμα, έστω και με 1 ευρώ, είναι τεχνικό πρόγραμμα. Το μηδενικό μην το λέμε για λόγους έτσι, δεν στέκει. Από εκεί και πέρα, θα μπορούσε ακόμα, αντί να γίνει σήμερα το Δημοτικό Συμβούλιο, έτσι κι αλλιώς θα μπορούσε, δηλαδή έχουμε ξεπεράσει τις ημερομηνίες, αν είχαμε καθυστέρηση κάποιων ημερών θα είχαμε και το τεχνικό πρόγραμμα, το οποίο θα το είχαμε ενσωματώσει από τις τοπικές κοινότητες και θα βάζαμε όλα μαζί σήμερα και θα βλέπαμε και τι ακριβώς ισορροπίες υπάρχουν και θα εξαντλούσαμε, αν θέλετε, και κάποιες ανάγκες πραγματικές για να είχαμε και πλήρη εικόνα. Σήμερα, έτσι όπως έχει το πράγμα, είναι λίγο βεβαιασμένο. Δηλαδή, εάν είχαμε έστω αν γινόταν το Δημοτικό Συμβούλιο, αυτήν την εβδομάδα να γινόταν το τεχνικό πρόγραμμα με τις αποφάσεις, με την αναλογία που αντιστοιχεί σε κάθε χωριό, θα ψηφίζαμε το τεχνικό πρόγραμμα και θα το ενσωματώναμε στον προϋπολογισμό και θα ήμασταν καθόλου εντάξει. Αυτά τα πράγματα φυσικά νομίζω ότι είναι αδυναμίες λίγο της εύρυθμης λειτουργίας και εμείς τα παρατηρούμε με την αίσθηση ότι είναι ο τρίτος χρόνος και θα μπορούσαν να είναι ακόμα πιο λειτουργικά. Το λόγο στον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Αθανασιάδη, κράτησα τους 4 άξονες της τοποθέτησής σας και σας απαντώ ως εξής. Για το πρώτο θέμα, δεν ήθελα να μοιράσω τα ποσά, είναι επιλογή μας. Δεν ήθελα να μοιράσω, να κάνω διαίρεση στα χωριά και να πω εσύ έχεις 15.000, εσύ έχεις 32, εσύ έχεις 60. Ζητήσαμε τις προτάσεις τους πρώτον για να δούμε καταγεγραμμένες και από την οπτική των τοπικών συμβουλίων τις προτάσεις των χωριών και μετά με απόφαση και δική τους, επιτρέψτε μου, και με δική τους σύμφωνη γνώμη και βεβαίως του Δημοτικού Συμβουλίου θα εντάξουμε ό,τι εντάξουμε. Δεύτερον, αν θυμάστε καλά, πέρασε το τεχνικό πρόγραμμα του 2011, μη μου λέτε αν υπάρχει ή δεν υπάρχει μηδενικό. Ήταν πολιτική τοποθέτηση, μηδενικό τεχνικό πρόγραμμα. Τώρα μπορεί να έγραφε μέσα 1 ευρώ τεχνικό. Με συγχωρείτε, το τεχνικό πρόγραμμα, κύριε Αθανασιάδη, είπα, αν ακούσατε τι είπα, ήταν πολιτική μας θέση, μηδενικό τεχνικό πρόγραμμα. Και εγκρίθηκε και από την περιφέρεια και από τους πάντες, όπως ακριβώς το εντάξαμε. Το τρίτο, δεν είμαστε εκπρόθεσμοι, σας παρακαλώ πολύ, περιμέναμε την κοία για τον προϋπολογισμό ως το τέλος του έτους. Με αυτά που συμβαίνουν στη χώρα, ταλαιπωρείται πάρα πολύ η τοπική αυτοδιοίκηση και με όλους αυτούς και ο Δήμος μας. Έτσι λοιπόν, όριο για τις ψηφίσεις των προϋπολογισμών είναι η 31η του Γενάρη. Θέλοντας λοιπόν να είμαστε συνεπείς, ξέρετε, διατελέσατε και εσείς Δήμαρχος, βιαζόμαστε για να είμαστε σύνομοι στις χρηματοδοτήσεις μας. Τα καύσιμά μας και γενικότερα η αναγκαιότητα που υπάρχει για τις οποιοδήποτε χρηματοδοτήσεις. Και τέταρτον και τελευταίο, δεν εκτιμάτε την ειλικρίνειά μου. Δεν εκτιμάτε καθόλου την ειλικρίνειά μου, γιατί θα μπορούσα να σας πω εδώ, αυτό είναι το τεχνικό πρόγραμμα και τελείωσε. 400.000 μελέτες βάζω. Αυτό είναι το μέλλον του Δήμου για μια 20ετία, κύριοι. Αν δεν σας έλεγα ότι θα εντάξουμε έργα, θα μπορούσατε να το ψηφίσετε όπως είναι. Ναι, 400 περίπου χιλιάδες μελέτες. Εγώ όμως με ειλικρίνεια σας απάντησα και είπα ότι ένα ποσοστό θα γίνει και έργα στα χωριά. Γιατί πρέπει να κάνουμε. Και έρχεστε εσείς και μου λέτε φιλολογίες, όχι εσείς κύριε Αθανασιάδη, και ο αρχηγός της μείζωνος αντιπολίτευσης. Εδώ μιλάμε για πρώτη φορά ένα τεχνικό πρόγραμμα που ανοίγει δρόμος 20ετίας για το Δήμο μας. Κάτι που δεν γινόταν τα τελευταία χρόνια. Δευτερολογή, κύριε Αθανασιάδη. Κύριε Φαντράλη, αμέσως μετά. Προσωπικού δεν έθιξα κανένα, δεν πιστεύω να έθιξα. Εντάξει, είναι προσωπική αιχμή, όχι, είναι έκφραση, κύριε Φαντράλη. Δεν σας ενόχλησε η λέξη παραφιλολογώ? Όχι, είπατε προσωπικού, μόνο αυτό λέω. Για να είναι προσωπικού σημαίνει ότι σας έδειξα. Αυτό, εδώ έχουν υποθεί πράγματα και πράγματα. Αν αυτό μας θίγει, το εκτιμώ. Παρ' όλα αυτά είναι σημαντικό αυτό, έτσι. Κύριε Αθανασιάδη. Κοιτάξτε να δείτε. Η ΣΑΤΑ, όπως και η Κεντρική Αυτοτελής Πόρη, η ΣΑΤΑ, σε κάθε χωριό αντιστοιχεί
έναντι των κατοίκων είναι συγκεκριμένο ποσό. Και είναι άτοπο για μένα, δηλαδή να μην ξέρει το κάθε χωριό τι θα πάρει. Δεν είναι υπόθεση ούτε δικιά σας ούτε δικιά μας. Ένα συγκεκριμένο ποσοστό είμαστε υποχρεωμένοι να το δώσουμε γιατί είναι δικό τους. Δεν τους κάνουμε χάρη. Αυτές οι κοινότητες είχαν δικό τους προϋπολογισμό, είχαν δικά τους χρήματα. Δεν κάνει κανείς χάρη σε κανέναν. Και είναι ορθό και τίμιο να ξέρουν αυτοί τι έχουν, τι τους αναλογεί. Από την αναλογία που τους αναλογεί, εάν κάποιο ποσό κρατηθεί γιατί προτάσουμε και κάτι ακόμα να κάνουμε κάπου αλλού, το καταλαβαίνω. Λοιπόν, αυτό θα το σας κομμάτι. Διακόψω, κύριε Αθανασιάδη, με συγχωρείτε. Δεν ισχύει αυτό πια, κύριε Αθανασιάδη. Αυτό σας το λέω εγώ. Δεν ισχύει. Δεν κάνουμε μοιρασιά τη ΣΑΤΑ. Δηλαδή, αν μια δημοτική αρχή, η δική μας, η δική σας την προηγούμενη χρονιά, αν προσέξετε, αλλιώς αντιμετώπιζε το ζήτημα αυτό ο πρώην Δήμος Προσοτσάνης και αλλιώς ο πρώην Δήμος Συνταγρών. Λοιπόν, δεν ισχύει. Δηλαδή, αν ο Δήμος Προσοτσάνης, εμείς επιλέξουμε να κάνουμε 2 μεγάλα έργα από ΣΑΤΑ σε όλο το Δήμο, το ένα να γίνει, με συγχωρείτε, στην Αργυρούπολη, δεν μπορεί. Ποιος σας το είπε, κύριε Αθανασιάδη? Δεν είναι των χωριών αυτά τα χρήματα. Μα στα χωριά μας θα γίνει. Μα δεν χάνουν στα χωριά μας θα γίνει, κύριε Αθανασιάδη. Δεν χάσαν την προσωπικότητα τους. Τι λέτε τώρα? Ο Καλλικράτης αυτό λέει. Αν θέλετε να με τα χωριά. Με συγχωρείτε, σε παρακαλώ. Κύριε Αθανασιάδη, αν θέλετε να καταθέσετε την πολιτική σας άποψη για το ζήτημα της διαχείρισης της ΣΑΤΑ, το αποδέχομαι. Αλλά αν μου μιλάτε για νόμιμη διαχείριση της ΣΑΤΑ, όχι. Έχουμε το δικαίωμα να το κάνουμε όπως θέλουμε, κύριε Αθανασιάδη. Εντάξει, τότε έχουμε μία εβδομάδα μπροστά. Εσείς πιστεύετε. Έχουμε μία εβδομάδα. Κοιτάξτε, δεν έχει νόημα να διαφωνούμε. Έχουμε μπροστά μας λίγες μέρες να το διευκρινίσουμε. Το λόγο στον κύριο με συγχωρείτε, στον κύριο Φατράλη. Για δευτερολογία. Κύριε Δήμαρχε, νομίζω ότι εγώ δεν ούτε παρφιλολόγησα ούτε αερολόγησα. Έκανα μια ορισμένων νόμων. Και τώρα οι ημερομηνίες στο νόμο δεν επιδέχονται αντιρρήσεις και αμφιβολίες. Μισό λεπτό, δεν τελείωσε. Οπωσδήποτε μας λέτε για τις μελέτες. Μα κάθε χρόνο μπαίνουν οι μελέτες. Οι μελέτες έπρεπε να γίνουν από την πρώτη χρονιά, έπρεπε να μην γίνει τίποτα και να γίνουν μελέτες. Τώρα εμείς δεν κάνουμε κριτική. Άφηνα τα χρέη να πλήρωτα, τα χρέη να φτιάχνω μελέτες. Τα χρέη, κύριε Δημαρχή, όλοι οι Δήμοι τα είχαν τώρα. Φέρτε μια μέρα ένα θέμα να δούμε και τα χρέη. Τα 4 και τα 5 εκατομμύρια που ελέγχθησαν εδώ πέρα φτάνει πια 2 χρόνια. Τα είπαμε, τα ξαναείπαμε. Ο κόσμος. Πόσο ήταν? Ποια ΣΑΤΑ? Κύριε Τερνεξή, παρακαλώ. Ωραία. Κύριε Φατράλη, δεν απαντάτε, κύριε Φατράλη. Ωραία. Κύριε Φατράλη, απευθύνεστε σε μένα. Εγώ είπα προηγουμένως να γίνει τεχνικό πρόγραμμα 700.000 και να γίνει στην ώρα του. Κύριε Τερνεξή, μην απαντάτε, παρακαλώ. Κύριε Φατράλη, απευθύνεστε σε μένα. Δεν έχει σημασία το χρέος αν πήγε εκεί, διότι μας τα χρωστούσαν εμάς. Αν θέλετε, τα ξαναπούμε 100 φορές τα είπα. Και ότι δεν μας έδωσαν και τους ΚΑΠ και τώρα που δίνουν επιπλέον δεν λέμε τίποτα. Από Κίνα έρχονται, δεν γράφει μέσα. Σας στέλνουμε αυτά από τους πρώην Δήμους που τα χρωστάμε. Λοιπόν, τα λέγαμε εδώ πέρα, τα ξαναλέγαμε, τότε είχαμε κλέψει τα πάντα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω ότι εγώ έκανα μία των νόμων και αυτό δεν επιδέχεται αντίρρηση, κύριε αυτό, Δήμαρχε. κύριε Φατράλη, το λέτε εσείς. Δεν το λέει κάνατε μνήμα των νόμων. Με συγχωρείτε. 208, όταν κάποιος κάνει μνήμα των νόμων. Έπρεπε να κάνετε τεχνικό πρόγραμμα. Μισό λεπτό, με διακόπτε. Τελειώνω. Τεχνικό πρόγραμμα έπρεπε να πάρει τους προέδρους και να πάρει τις αποφάσεις των τοπικών συμβουλίων και να τις σωματώσει. Τώρα τι να λέμε, αυτά που είπα και προηγουμένως, πώς θα μπουν μέσα ενώ θα ψηφίσουν προϋπολογισμό τώρα, εσείς αύριο θα βάλετε άλλα μέσα ό,τι θέλετε και θα έρχεται ο πρόεδρος και θα λέει αμά βάλαμε αυτό το τεχνικό έργο. Όταν λέτε για νόμους, κύριε Φατράλη, σημαίνει ότι παρανομούμε. Αυτό θέλετε να μας πείτε? Ρωτώ. Με συγχωρείτε. Αυτό λέτε? Με συγχωρείτε. Λέγαμε. Βεβαίως, πείτε ό,τι θέλετε. Ακούστε κάτι, το 2009, κύριε Φατράλη, το 2... Πείτε. Μπορούσαμε να τον συζητήσουμε μέχρι τέλος του μηνός. Εδώ υπήρχαν αποφάσεις που λέγανε να τον ψηφίσουμε, μπορούμε να τον ψηφίσουμε. Εμείς μπορούμε τώρα να ψηφίσουμε διότι είναι παρά του νόμου. Αλλά εμείς η άποψή μας δεν είναι το πώς θα λειτουργήσουμε με πειθαρχικά και τέτοια στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν είναι το θέμα μας αυτό. Όμως είναι μια τοποθέτηση. Εγώ δεν έχω στο νου μου ούτε πειθαρχικά, ούτε δικαστήρια, ούτε τίποτε. Ούτε ήρθα εδώ μέσα για αυτό το πράγμα. Για άλλα πράγματα ήρθα. Είστε με συγχωρείτε τώρα, επειδή βλέπω ότι πάτε να κάνετε λίγο, να βαλτσάρετε την κουβέντα.
Δηλαδή τι, δεν κατάλαβα. Δεν είστε για πειθαρχικά, τι πειθαρχικά, τι θέλετε να πείτε δηλαδή. Τι θέλετε να πείτε και τι είστε συγκεκριμένα. Πετάτε πυροτεχνήματα, θέλετε να ακούσετε κουβέντες για τα πυροτεχνήματα που λέτε κύριε Φαντράλη. Εξηγήστε μου, ναι. 13 έχουμε κύριε Φαντράλη, για το 9 μου μιλάτε τώρα. 2 χρόνια για το 9 μιλάτε. Ακούστε κάτι. Πληρώνουμε 2 χρόνια τις δουλειές του 9. Δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβες. Δεν καταλάβατε. Εγώ κύριε Φατράλη κοιτάω το Δήμο μας. Το Δήμο μας κοιτάω. Που για πρώτη φορά ο Δήμος μας έγινε νοικοκύρης οικονομικά. Για πρώτη φορά έχει παράδες για να μπορεί να πληρώσει αυτά που παραγγέλνει και αυτά που πάει να υλοποιήσει. Ως τώρα πλήρωνε υποχρεώσεις δικές σας κύριε Φατράλη και του κυρίου Αθανασιάδη. Με συγχωρείτε. Με συγχωρείτε, εγώ δεν είπα ότι τα πήρατε. Έτσι είπα εγώ κάτι τέτοιο. Είπα ότι πλήρωνα χρέη. Και ότι 2 χρόνια. Μη μου λέτε εμένα λοιπόν ότι μηδενικό πρόγραμμα ή άλλο πρόγραμμα. Το λόγο λίγο. Πρώτα θα σας παρακαλέσω. Καταρχήν κύριε Αθανασιάδη, δευτερολογήσατε. Ναι, αλλά επιτρέψτε με προσωπικού, γιατί όταν λέει πληρώνω είναι πολύ εγωιστικό. Λοιπόν, έτσι, θα σας παρακαλέσω εδώ μέσα να καταλάβουμε λίγο τους ρόλους μας. Στους Δήμους υπάρχει συνέχεια. Δεν υπάρχει ούτε το δικό μου ούτε το δικό σου. Γι' αυτό κιόλας, αν θέλετε, ανακαλέστε το πληρώνω. Όχι, επιτρέψτε μου. Και εμείς όταν αναλάβαμε τους Δήμους τότε, έτσι από τους κοινότητες και τα λοιπά, αναλάβαμε και τα πώς το λέμε, και χρέη, αναλάβαμε και δάνεια και υποχρεώσεις κτλ. Και ποτέ, καλώς, αυτά όλα γίνανε και θα γίνονται και θα πάει. Υπάρχει συνέχεια. Κοιτάξτε, λοιπόν, όχι, ακούστε όπως κύριε είδατε, αντιμετωπίσατε αυτό το διάστημα, αντιμετωπίσατε την κρίση του κράτους. Αυτή την κρίση που αντιμετωπίσατε, μια αναλογική κρίση ήταν κάθε χρόνο. Έτσι, αυτό το κράτος πόντι έχει τα ενδογενή προβλήματά του. Γι' αυτό μην λέμε τώρα και μένουμε σε αυτά τα πράγματα για εντυπώσεις. Εκείνο που έχει σημασία σήμερα, ας περιοριστούμε σε αυτά που μπορούμε να περιοριστούμε και να συμβάλλουμε όλοι μαζί να πάει καλύτερα η κατάσταση. Γιατί η όλη συζήτηση που έχει γίνει τουλάχιστον από μέρους μας ήταν ότι εάν περιμέναμε 2-3 μέρες ακόμα, θα μπορούσαμε ακόμα να είχαμε τις προτάσεις των Προέδρων και θα χρειαζόταν να κάνουμε τροποποιήσεις. Δεν επαναλαμβάνουμε κύριε Αθανασιάδη, ευχαριστώ. Το λόγο στον κύριο, κύριε Δήμαρχε, θέλετε κάτι. Πρέπει να πω κάτι για τον κύριο Αθανασιάδη. Κύριε Αθανασιάδη, ακούστε κάτι. Μία δημοτική αρχή όμως ή μία δημοτική περίοδος δεν μπορεί να πριονίζει το μέλλον της επόμενης δημοτικής περίοδου. Έτσι. Η δική μας δημοτική περίοδος τελειώνει πλέον, έχουν περάσει τα 2 χρόνια και το μόνο που έκανε τα πρώτα 2 χρόνια ήταν να πληρώνει υποχρεώσεις προηγουμένων. Δηλαδή, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Αφήστε το τώρα αυτό, το προϋπολογισμό και το προϋπολογισμό. Αφήστε το. Εγώ σας λέω. Αθανασιάδη, παρακαλώ. Καλός ή κακό. Τώρα με διακόπτατε. Εγώ σας άκουσα με τόση προσοχή. Θα μου επιτρέψετε να το ολοκληρώσω. Γιατί θα γυρίσουμε πάλι στις παλιές κουβέντες. Εγώ δεν σας είπα αν το κάνατε καλός ή κακός. Εγώ λέω ότι η δημοτική αρχή σημερινή για 2 χρόνια αποπλήρωνε χρέη. Τίποτε άλλο δεν λέω. Απλώς. Κύριε Σύρτα, έχετε το λόγο. Εγώ όταν ξεκίνησα από το χωριό μου, εγώ δεν θα μιλήσω για σάτα και ιστορίες. Με λένε τι συμβούλιο έχεις, καρτάτηση, να ψηφίσω το πρόγραμμα των εκτελεστέων έργων. Εγώ εκτελεστέα έργα δεν βλέπω. Όταν γυρίσω πίσω στο χωριό μου και με ρωτήσουν ποιο έργο θα γίνει στην Καλυθέα, εγώ τι θα πω. Θα το σκεφτούμε, θα το δούμε. Έτσι απλά, λαϊκά. Λαϊκά, Δήμαρχε, δεν ξέρω. Δηλαδή, πώς το βλέπετε εδώ πέρα όλοι σας, δεν το ξέρω. Θα πάω αύριο στην Καλυβρύση, αλλά θα μιλήσω για την Καλυθέα. Θα με ρωτήσουν αύριο το πρωί που θα βγω να πιω ένα καφέ οι παππούδες, όπως ξεκίνησαν να έρθω και με ρωτήσαν τι συμβούλιο έχετε, τους είπα εκτελεστέα έργα. Θα με ρωτήσουν αύριο το πρωί, τι θα γίνει στην Καλυθέα. Εγώ τι θα απαντήσω. Θα το σκεφτούμε τι θα κάνουμε μετά από 2, 5, 10 μέρες. Αυτό. Και πώς θα ψηφίσουμε εδώ πέρα. Δεν καταλαβαίνω αυτά τα άρθρα και τις ιστορίες. Απλά. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Έπρεπε να τα καταλαβαίνετε τα άρθρα και τις ιστορίες, κύριε Σύρτα. Αυτός είναι ο λόγος σας. Ο ρόλος σας. Όχι, με συγχωρείτε, εδώ δεν θέλει αγράμματους και γραμματιζούμενους. Εδώ θέλει υπεύθυνους και ανεύθυνους δημοτικούς συμβούλους. Παρακαλώ πολύ. Εγώ δεν σας είπα τέτοια πράγματα. Σας είπα πώς έχει η κατάσταση. Τέλος. Συγγνώμη. Ο κύριος Ομολόκτο. Ναι, κύριε Σύρτα. Εγώ θέλω την απάντηση του Δημάρχου όταν θα γυρίσω στο χωριό, αφού τα ξέρετε εσείς, τι εκτελεστέα έργα θα γίνουν στην Καλυθέα να πω. Αύριο το πρωί. Και τι ψήφισα εγώ. Γιατί παίζω κάποιο ρόλο εδώ. Θα πείτε στο χωριό ό,τι ακριβώς ψηφίσατε, κύριε Σύρτα. Ή δεν ψηφίσατε.
Θα πείτε αυτό ακριβώς. Ό,τι λέει το τεχνικό πρόγραμμα το σημερινό. Ό,τι λέει, κύριε, το διαβάσατε. Εντάξει. Κύριε Σμολογλωτέ, έχετε το λόγο. Κυρία Πρόεδρε, επισημαίνω πάλι ότι υπάρχει μια δυσλειτουργία. Βλέπω την εισηγητική έκθεση στον κύριο Αθανασιάδη μπροστά. Ένα πάρα πολύ ωραίο πόνημα, το οποίο δεν μπορεί κανείς δημοτικός σύμβουλος να έχει πρόσβαση. Θα πρέπει να το πάρουμε και να το κάνουμε διαχειρός περιφορά. Είπα και την προηγούμενη φορά, κύριε Σμολογλωτέ, σας διακόπτω, δεν θα επαναλαμβάνω τα ίδια πράγματα. Δόθηκαν στους αρχηγούς των παρατάξεων. Λοιπόν, εάν θέλετε, μπορείτε να έρχεστε στο γραφείο του Δημοτικού Συμβουλίου. Να τα βλέπετε, δεν υπάρχει δυνατότητα φωτοτύπησης φωτοαντιγράφων των εγγράφων. Τελειώσαμε. Δεν θα λέμε τα ίδια πράγματα σε κάθε θέμα. Σε κάθε θέμα δεν θα επαναλαμβάνουμε τα ίδια πράγματα. Δεν έχουμε γραφείο για να κάνουμε παραγωγή της εισηγητικής έκθεσης και του προϋπολογισμού για να την πάρουν οι σύμβουλοι, να τη διαβάσουν, να είναι ενημερωμένοι και να λέμε αυτά τα οποία λέμε. Σταματήστε το πια, κύριε Σμολογλωτέ, αυτό. Σε λίγο, γιατί θα προχωρήσουμε και θα λέμε ότι πάμε σε διοίκηση non-paper. Θα τα βγάζετε μόνο σας στον υπολογιστή. Που θέλετε χαρτούρι σε νέτη 2013. Ήρθατε στο Δημαρχείο να ζητήσετε κάτι. Ποια η φιλολογία αυτή να σταματήσει. Ήρθατε καθόλου και είπατε στην υπηρεσία του Δημοτικού Συμβουλίου, θέλω την απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής για το τάδε πρόγραμμα. Είπατε κάτι τέτοιο. Τι θέλετε, να σας τα στείλουμε με κλητήρα στο σπίτι? Σας είπαμε ότι αυτό δεν θα το κάνουμε. Σταματήστε το. Τελείωσε. Μπορείτε να το σεβαστείτε αυτό. Είναι στη διάθεσή σας όλος ο Δήμος, στη διάθεσή σας το υλικό, οι αποφάσεις, οι προτάσεις. Είναι στη διάβια όλα, είναι στο διαδίκτυο όλα. Κύριε Σμολογλωτέ, σας παρακαλώ, είστε ένας μοντέρνος πολιτικός, είστε στέλεχος ενός κόμματος. Μπείτε στον υπολογιστή σας και εκτυπώστε τα. Κύριε Πρόεδρε, εκπλήσωμαι, κύριε Δήμαρχε, για το λόγο σας. Ειλικρινά εκπλήσωμαι, είστε επιθετικός. Και θα σας πω το εξής. Εδώ δεν κάνουμε πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Δεν αποφασίζουμε και διατάζουμε. Συμμετοχική δημοκρατία σημαίνει ότι οι πρόεδροι έχουν λόγο. Κύριε Σμολογλωτέ, είστε εκτός θέματος. Ρωτήστε έναν πρόεδρο αν του έχουμε στηρίσει το λόγο, κύριε Σμολογλωτέ. Μην βγαίνετε υπερασπιστής των πρόεδρων. Ρωτήστε τους πρόεδρους πρώτα αν τους έχουμε φημώσει. Ρωτήστε τους. Δεν φημώνω. Κύριε Δημαρχέ, γίνεστε επιθετικός. Θέλουμε να συνεργαστούμε εδώ. Ακούστε με λιγάκι. Ακούστε με λιγάκι. Συμμετοχική δημοκρατία. Επιμένετε. Κύριε Σμολογλωτέ, παρακαλώ, καθίστε στο κάθισμά σας. Γιατί απαγορεύεται να είμαι όρθιος? Όχι, σας παρακαλώ τώρα. Μην τιμώ το Προεδρείο και τον Δήμαρχο. Σας ευχαριστώ πολύ. Απλώς δεν θα πλατιάζουμε. Κύριε Πρόεδρε, θα καθίσω. Θέλετε να καθίσω. Κύριε Σμολογλωτέ. Αλλά προβλέπετε από τον κώδικα να είμαστε όρθιοι και να μιλάμε έτσι. Κύριε Σμολογλωτέ, δεν πλατιάζουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, συμμετοχική δημοκρατία. Πάμε στο δεύτερο. Δεν ολοκλήρωσα. Ακούστε με προσεκτικά. Η ανάρτηση της οδηγίας που έχουν σταλεί από το Υπουργείο για να συνταχθεί ο προϋπολογισμός είναι γνωστές. Οι χρόνοι είναι γνωστοί. Δεν διαφωνούμε. Διαφωνούμε ως προς τι? Στο ότι αυτή τη στιγμή ήρθαμε και μας καλέσατε εδώ να αποφασίσετε εσείς και να ψηφίσουμε εμείς. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Σε πράγματα τα οποία δεν έχουμε μπροστά μας. Αυτό θα σας λέω τόση ώρα. Δηλαδή, το Δημοτικό Σύμβουλο αυτή τη στιγμή είναι κενού περιεχομένου σε αυτό που θα ψηφίσουμε εμείς ως αντιπολίτευση. Εσείς ξέρετε. Εμείς δεν ξέρουμε. Αυτό θέλω να σας επισημάνω. Κύριε Σμολογλωτέ, ευχαριστούμε. Θέλουμε να μας βοηθήσετε, να σας βοηθήσουμε. Δεν θέλουμε να διαφωνούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Κάποιος συνάδελφος? Ναι, κύριε Τζελεπή, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Θα περίμενα από κάποιους που ήταν χρόνια στην αυτοδιοίκηση και μάλιστα στο θόκο του Δημάρχου να γνωρίζουν πάρα πολλά πράγματα, αλλά νομίζω ότι τελικά μόνο τις θέσεις κατήγαν και τίποτε άλλο. Έρχονται σήμερα κάποιοι να μας πούνε εδώ ότι τα χρόνια τα δικά τους ήταν παρόμοια με τα σημερινά χρόνια. Αν είναι δυνατόν να ακούγονται τέτοια πράγματα σε Δημοτικό Συμβούλιο και μάλιστα από πρώην Δημάρχους. Δεν υπάρχει καμιά απολύτως σχέση της χρονιάς ακόμη και του 2010 με τη σημερινή χρονιά. Και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, όχι μόνο εσείς, και οι υπουργοί και οι πρωθυπουργοί και η Τρόικα, η εξωτερική και η εσωτερική. Όλοι γνωρίζουν τα πράγματα ακριβώς πάρα πολύ καλά και τι έγινε με τα μνημόνια και τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Και όλοι γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τι παραλάβαμε εμείς ως Δημοτική Αρχή και τι έπρεπε να κάνετε εσείς για να μην βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση σήμερα. Δυστυχώς όμως όλα αυτά πάμε να τα καλύψουμε, να θολώσουμε τα νερά και να προσανατολίσουμε τους πολίτες. Θεωρώ απόλυτη ξεφτύλα αυτά που υπόθηκαν από την αντιπολίτευση Μίζωνα και Ελάσσονα για τους προέδρους των τοπικών συμβουλίων.
Οι πρόεδροι των Κύριε τοπικών Τζελεπή, συμβουλίων. θα ήθελα λίγο πιο κόσμους χαρακτηρισμούς. Όχι. Είναι απόλυτη ξεφτύλα αυτό και θα εξηγήσω Σας παρακαλώ πολύ. Απόλυτη ξεφτύλα. Γιατί ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά γνωρίσματα της αυτοδιοίκησης που λείπει δυστυχώς από την Ελλάδα είναι η ανάδειξη της συλλογικότητας των δημοτών. Και αυτοί μπορούν να την κάνουν οι πρόεδροι, όχι εδώ μες στο Δημοτικό Συμβούλιο. Οι πρόεδροι είναι αυτοί που μπορούν να επιτελέσουν το μεγαλύτερο έργο. Και έρχομαι και λέω τώρα, άστε κύριε Σύρτα, άστε κύριε Σύρτα, τους ξεφτιλίζετε εσείς με αυτά που είπατε, ναι. Κύριε Σύρτα, δηλαδή οι πρόεδροι τι είναι, άβουλα όντα είναι οι πρόεδροι. Άβουλα όντα είναι. Εμείς θα κάνουμε το πρόγραμμα των τοπικών συμβουλίων. Εμείς θα κάνουμε. Κύριε Τζελεπή. Σταματήστε λίγο. Πώς δεν μιλήσατε. Θα πάω στο χωριό σας λέτε και τι θα κάνω. Φέρατε τις προτάσεις στο χωριού σας. Τις φέρατε. Κύριε Σύρτα και κύριε Τζελεπή, παρακαλώ. Δεν απευθύνετε το λόγο ένα στο άλλο. Σας παρακαλώ. Κύριε Τζελεπή, επί του θέματος και θα παρακαλούσα όχι ανάρμοστες εκφράσεις. Παρακαλώ πολύ. Τέλος πάντων. Μάλλον δεν καταλαβαίνετε αυτά που λέω, τέλος πάντων, εντάξει. Μάλλον έπρεπε να είστε αλλού και όχι εδώ πέρα. Σύρτα, παρακαλώ, σας παρακαλώ. Ναι. Ξέρετε εσείς που πρέπει να είστε. Σας παρακαλώ. Ναι. Εσείς κύριε και κάποιοι άλλοι. Τζελεπή. Ναι. Εντάξει. Κύριε Τζελεπή. Δεν θέλω να έρθω μαζί σας. Μην απευθύνετε το λόγο, κύριε Τζελεπή. Σας παρακαλώ. Δεν χρειάζεται. Κύριε Σύρτα, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Εγώ σας διέκοψα όταν μιλούσατε. Εσείς τι διακόπτετε. Ποιον είπα ξεφτύλα εγώ. Είπα εσάς ξεφτύλα. Φυσικά τι τους κάνατε. Ναι, φυσικά. Κύριε Τζελεπή, θα με αναγκάσετε να διακόψω τη συνεδρία σας. Πώς δεν μιλήσατε. Τι είπατε. Κύριε Σύρτα, μην σας παρακαλώ απευθύνετε το λόγο στο... Κύριε Τζελεπή, μην απευθύνετε το λόγο στο... Παρακαλώ πολύ. Κύριε Σύρτα, εσείς ξεκινήσατε γιατί εσείς διακόψατε. Αφήστε το να τελειώσει. Κύριε Τερνεξή. Σας παρακαλώ. Κύριε Τερνεξή. Γιώργο, σας παρακαλώ. Κύριε Τζελεπή, παρακαλώ συνεχίστε. Κύριε Τερνεξή, παρακαλώ πολύ, δεν έχετε το λόγο. Κύριε Σύρτα, δεν έχετε το λόγο. Το λόγο τον έχει ο κύριος Τζελεπής. Παρακαλώ κύριε Τζελεπή, επί του θέματος, με όχι ανάρμοστες εκφράσεις. Επαναλαμβάνετε, υποβολέα έχω κύριε Σύρτα. Πρόεδρε, λοιπόν, συνεχίζοντας, η οικονομική κατάσταση της χώρας και της αυτοδιοίκησης το 2010 με το 2012 είναι μέρα με τη νύχτα. Αρκεί ένα ποσό να αναφέρουμε μόνο από επίσημα στοιχεία της ΣΚΕΔΕ. Σύμφωνα με τον κρατικό προϋπολογισμό, λοιπόν, αυτός ο προϋπολογισμός του κεντρικού κράτους σημαίνει κατάρρευση της τοπικής αυτοδιοίκησης και το ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά. Σημαίνει το τέλος εποχής της χρηματοδότησης για την τοπική αυτοδιοίκηση. Σημαίνει ακόμη ότι οι Δήμοι θα πρέπει να προσαρμόσουν όλη τη λειτουργία τους, τις υπηρεσίες που θα παρέχουν στους πολίτες, τα έξοδα τους γενικά με βάση τα έξοδα που θα επιτυχάνουν. Πάνε εκείνα που ξέρετε εσείς τα παλιά καλά χρόνια. Και δεν μιλάω για τα πολύ παλιά, για το 10 και προηγουμένως. Σήμερα βρισκόμαστε σε μια άλλη κατάσταση και με επίσημα στοιχεία της ΣΚΕΔΕ, στον ψηφιστέντα κρατικό προϋπολογισμό του 2013, που είναι πλέον νόμος του κράτους και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, η σχετική κωδική για τοπική αυτοδιοίκηση είναι μειωμένη κατά 340 εκατομμύρια ευρώ σε σχέση με το 2012. Δηλαδή η μείωση σε σχέση με το 10 είναι 70%. Και μόνο αυτό το ποσοστό αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει για την τοπική αυτοδιοίκηση. Σημαίνει κατάρρευση και το γνωρίζετε όλοι πολύ καλά και το λέτε στις τηλεοράσεις όταν πάτε. Εδώ μέσα όμως και στους πολίτες λέτε τα εντελώς αντίθετα. Μιλήσατε για προθεσμίες, για τήρηση των προθεσμιών. Ναι, μπορεί να έλεγε και η αντιπολίτευση όταν ήσασταν εσείς δημοτική αρχή, η προηγούμενη αντιπολίτευση. Μπορεί και σήμερα να λέγαμε κι εμείς πάρα πολλά σχετικά με τον απολογισμό που είπε ο κ. Φατράλης. Ερχόμενοι σήμερα όμως, όλοι πολύ καλά γνωρίζετε ότι ο προϋπολογισμός, οι οδηγίες για τον προϋπολογισμό, για τη σύνταξη, έγιναν το Δεκέμβρη του 2012. Η ΣΑΤΑ ήρθε τις τελευταίες μέρες του Δεκέμβρη του 2012. Πώς λοιπόν εσείς θέλετε να προγραμματίσει κάποιος, και δεν μιλάω για το δικό μας Δήμο, για όλους τους Δήμους. Εδώ υπήρχαν Δήμοι που έκαναν τον προϋπολογισμό πριν έρθει η εγκύκλειος για τις οδηγίες και τον πήραν πίσω και τον αναπροσαρμόζουν τώρα. Μιλάμε δηλαδή σοβαρά για τήρηση των προθεσμιών. Κάποιοι άλλοι από το κεντρικό κράτος πρέπει να τηρούν πρώτα τις προθεσμίες για να μπορέσουν να την τηρούν και οι Δήμοι, η αυτοδιοίκηση. Και το ξέρετε πάρα πολύ καλά από τις πάρα πολλές συνελεύσεις της ΣΚΕΔΕ που έγιναν αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά από το καλοκαίρι μέχρι σήμερα.
και τα αποτελέσματα αυτών των συνελεύσεων. Επομένως, δεν μπορεί να αμφιβάλλει κανείς ότι η κατάσταση της χώρας είναι τραγική. Ο προϋπολογισμός που ψηφίστηκε, ο κεντρικός, ο κρατικός προϋπολογισμός, σημαίνει προϋπολογισμός κατάρρευσης για την τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί δίνει 70% λιγότερα χρήματα με επίσημα στοιχεία της σχέδια από το 2010. Επομένως, το 2010 με τη σημερινή κατάσταση και με αυτή που παραλάβαμε εμείς από τη συνένωση των δύο πρώην Δήμων, είναι μέρα με τη νύχτα. Δεν αμφισβητούνται αυτά τα στοιχεία. Και έρχομαι τώρα στην κατάρτιση του τεχνικού προγράμματος για να φτάσω και στους προέδρους, για να δούμε πώς πρέπει να λειτουργήσουμε τελικά σε έναν Δήμο, όχι μόνο στο δικό μας και σε άλλους Δήμους. Όπως γνωρίζετε και σύμφωνα με τον κώδικα, για να μιλάμε και με τους κώδικες, η κατάρτιση του τεχνικού προγράμματος είναι μια από τις βασικές ευθύνες και φροντίδες της εκάστοτε δημοτικής αρχής. Και όπως ξέρετε, πρέπει να περιλαμβάνονται στο τεχνικό πρόγραμμα έργα που να αποβλέπουν στην άμεση ικανοποίηση ζωτικών αναγκών, κοινωνικών, πολιτιστικών, περιβαλλοντικών, βιωτικών αναγκών και να εξυπηρετείται το μεγαλύτερο καταδυοντό ποσοστό του πληθυσμού του Δήμου. Εκτός από αυτό όμως, πριν φτάσουμε σε αυτό, πρέπει να γίνεται και πλήρης αξιολόγηση και ιεράρχηση των έργων ανάλογα με το χαρακτήρα του επίγοντος, της ζωτικότητας και της γενικότερης σημασίας τους για τον πληθυσμό του Δήμου. Ουσιαστικός όμως παράγοντας για τη θετική και αποδοτική κατάρτιση των τεχνικών προγραμμάτων, όπως είναι κατανοητό από όλους μας, είναι πάνω απ' όλο ο οικονομικός παράγοντας. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν πρέπει να γίνεται όσο δυνατόν ακριβής πρόβλεψη εξυπηρέτησης των έργων που προγραμματίζονται με βάση τις πραγματικές οικονομικές δυνατότητες του εκάστοτε Δήμου. Και ερχόμαστε σήμερα να δούμε εμείς τι μπορούσαμε να κάνουμε με βάση αυτά που λέει ο κώδικας. Όταν εμείς έχουμε έσοδα μειωμένα κατά πολύ από το κεντρικό κράτος, σας είπα 70% από το 2010 μειωμένα. Όταν δεν μας έχει δοθεί η ΣΑΤΑ και μας δίνεται μετά τις προθεσμίες, μετά τη λήξη των προθεσμιών που προβλέπει ο κώδικας για την κατάρτιση των τεχνικών προγραμμάτων και για τον σωστό προγραμματισμό μιας δημοτικής αρχής, με τους προέδρους όλων των τοπικών κοινοτήτων και των δημοτικών κοινοτήτων, προκειμένου να καταρτήσουμε και να συντάξουμε ένα σωστό πρόγραμμα τεχνικών έργων. Με βάση λοιπόν αυτά τα δεδομένα, έχουν εκπνεύσει προθεσμίες από τις ίδιες αυλεψίες και την αμέλεια της κεντρικής διοίκησης, η οποία έκανε όλα αυτά που σας προανέφερα. Δεν είναι δυνατόν μια δημοτική αρχή, όποια και αν είναι αυτή, είτε εμείς είτε άλλοι, να μπορέσουμε να προγραμματίσουμε ακόμη και να κάνουμε τον προϋπολογισμό μας σωστά, όταν όλα οι εγκύκλοι και η ΣΑΤΑ και οι πόροι που είναι μειωμένοι έρχονται την τελευταία ακριβώς στιγμή και δίνεται παράτηση τουλάχιστον για ένα ακριβώς μήνα. Εκτός αυτού προβλέπεται και στον κώδικα, και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι μπορεί να γίνει όποτε το θελήσουμε εμείς τροποποίηση του τεχνικού προγράμματος με αιτιολογημένη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, που είναι το ανώτατο όργανο. Και έρχομαι τώρα να μιλήσω για τους προέδρους, γιατί πράγματι εγώ αν ήμουν πρόεδρος θα με προσέβαλε αυτό εδώ πέρα το πράγμα που είπαμε. Ήθελα και σας είπα πάλι ότι το κυριότερο πρόβλημα που αναδεικνύεται που υπάρχει στην τοπική αυτοδιοίκηση είναι η ανάδειξη της συλλογικότητας των δημοτών. Ποτέ δεν έγινε αυτό. Ούτε σήμερα. Πιστεύω ότι εμείς, με βάση την οικονομική κατάσταση τη σημερινή του Δήμου, που την φέραμε σε ένα πάρα πολύ καλό δρόμο μετά από νοικοκύρωμα που έγινε όλα αυτά τα 2 χρόνια και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, και αποκαταστήσαμε και την εικόνα του Δήμου προς τα έξω σε όλους τους προμηθευτές, πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να το καταφέρουμε και αυτό, να αναδείξουμε πράγματι τη συλλογικότητα των δημοτών, πάνω απ' όλα να λειτουργήσουν σωστά τα τοπικά συμβούλια και μετά το Δημοτικό Συμβούλιο. Και έρχομαι τώρα και λέω, ο κώδικας είναι σε πλήρη άγνοια των προέδρων. Άντε είναι της Δημοτικής Αρχής, ας πούμε ότι είναι της Δημοτικής Αρχής, είναι σε πλήρη άγνοια των προέδρων. Οι πρόεδροι δηλαδή κατά εσάς είναι τα άβουλα όντα που πρέπει να τους παρακαλέσει ο εκάστοτε δήμαρχος ή εκάστοτε Δημοτική Αρχή ή αντιπολίτευση προκειμένου να κατατρώσουν αυτό το τεχνικό τους πρόγραμμα. Ή θεωρείτε ότι όλα αυτά τα τεχνικά προγράμματα που συντάσσονται τα προηγούμενα χρόνια από τους Δήμους ή αυτά που συντάσσονται από τις Δημοτικές Αρχές τώρα μόνο και μόνο για να τα δείχνουμε είναι και ρεαλιστικά και εφαρμόσιμα? Τίποτα από όλα αυτά δεν γίνεται. Μας ζητάνε να κάνουμε αιτήσια προγράμματα δράσης, μας ζητάνε να κάνουμε το ένα. Θέλουν απλά εκθέσεις ιδεών και τίποτε άλλο. Τίποτε δεν βασίζεται στις πραγματικές ανάγκες είτε της δημοτικής κοινότητας, είτε της τοπικής κοινότητας, είτε και του Δήμου. Όλα αυτά θα πρέπει η κεντρική εξουσία να προβλέψει πρώτα κάποια πράγματα, ώστε να είμαστε και μέσα στις προθεσμίες που προβλέπουν οι κώδικες και οι νόμοι. Κατά τη γνώμη μου. Θα σας διακόψω, κύριε Τζελεπή, έχουμε περάσει λίγο στο χρόνο. Ναι, αν θέλετε να συντομεύετε. Ευχαριστώ. Κατά τη γνώμη μου, λοιπόν, θα πρέπει να δώσουμε πραγματικά την εξουσία που πρέπει να ανήκει στους πρόεδρους των δημοτικών κοινοτήτων και των τοπικών κοινοτήτων. Οι ίδιοι οι πρόεδροι, για να μην τους αποξιώνουμε έτσι, να είναι σε εγρήγορση από την αρχή του χρόνου μέχρι το τέλος, ούτως ώστε να μην πάμε και να βάλουμε 1, 2, 3, 4, 5 που δεν μπορούν να γίνουν αυτά. Εδώ οι Δήμοι θα προσπαθούν να επιβιώσουν και να πληρώσουν τους υπαλλήλους τους από τα ίδια τα έσοδα που θα επιτυχάνουν, και αν δεν τα επιτυχάνουμε το ξέρετε πολύ καλά τι λέει η εποπτεία των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης.
Τους έχουμε στο κεφάλι μας τώρα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε με τα χρήματα που έχουμε. Καταφέραμε λοιπόν να φτάσουμε σε ένα σημείο καλό οικονομικό τον Δήμο. Δεν πρόκειται να το χαλάσουμε εμείς προκειμένου να ικανοποιήσουμε κάποιες ανάγκες που δεν είναι και πρωταρχικές. Σας είπα τι προβλέπει ο κώδικας για το τεχνικό πρόγραμμα. Σας είπα ότι ο ουσιαστικός παράγοντας για την θετική αποδοτική κατάρτιση είναι ο οικονομικός. Δεν τον έχουμε, αυτόν δεν τον είχαμε και τώρα θα γίνουν χειρότερα τα πράγματα. Επομένως οι πρόεδροι θα πρέπει να μας πούνε 1 ή 2 το πολύ έργα που είναι ζωτικής σημασίας για την τοπική τους κοινότητα είτε για τη δημοτική κοινότητα, προκειμένου να μπορέσουμε να τα υλοποιήσουμε με τη ΣΑΤΑ που ήρθε στο παραπέντε, γιατί προγραμματισμός στο παραπέντε δεν μπορεί να γίνει. Κύριε Τζελεπή, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Κάποιος συνάδελφος. Δηλαδή, αν κατάλαβα καλά με λίγα λόγια, φταίνε οι πρόεδροι. Αφού πρέπει να ξέρουν τον κώδικα, να σας φέρουν τα έργα τους και εσείς να μην κουνηθείτε. Τους στείλατε, ήθελατε να τα ακούσετε. Τους στείλατε πριν από 3 μέρες ένα χαρτί, το οποίο ούτε όνομα, ούτε πόσο θα είναι το τεχνικό τους πρόγραμμα και τώρα φταίνε αυτοί. Βέβαια, εγώ σημείωσα τι λέτε. Τι κάνουν οι πρόεδροι, δεν γνωρίζουν. Πρέπει να γνωρίζουν, τους κάνετε ένα σεμινάριο ακόμη. Μας είπατε και την κεντρική εξουσία, για την Αφρική μόνο που δεν μας είπατε. Αλλά επί του θέματος δεν μας είπατε. Δηλαδή σε εσάς υπάρχουν περιθώρια να πάτε 1 μήνα πίσω. Εμείς θα ξαναρθώ εγώ, διότι δεν θα πέρασε αυτό έτσι, έχουμε χρόνο ακόμη. Εμείς όταν φέραμε τον ισολογισμό του 2009 με επίσημη εντολή του κράτους που μπορούσε, εσείς από εκείνη τη θέση μας έστειλατε πειθαρχικό συμβούλιο. Εσείς, εδώ είναι γραμμένα, να σας τα φέρω, τα διαβάστε. Εδώ, εσείς, για τον ισολογισμό του 9. Γιατί, μα ο ισολογισμός, κάντε λάθος. Καταρχήν είμαστε εκτός θέματος, σας παρακαλώ, κύριε Τζελεπή. Θα σας πω. Ποιος, κύριε Φατράλη, κύριε Φατράλη, είμαστε εκτός θέματος. Γιατί έχετε άγνοια. Εσείς διαβάζετε εδώ πέρα. Πειθαρχικός θα μας πάτε. Εσείς Τσελεμπής Αθανάσιος. Εδώ. Κύριε Φατράλη, είμαστε εκτός θέματος, σας παρακαλώ. Μιλάμε τώρα για τον ισολογισμό του 9. Δεν το αφήσω αυτό το θέμα. Και είναι θέμα ισολογισμού. Σελίδα 29. Τετάρτη συνεδρία 21 Φεβρουαρίου. Να σας το δώσω, το διαβάσετε, να δείτε τι λέτε εδώ μέσα αυτή την αίθουσα. Αυτό είναι το θέμα, αν με πήγατε ή όχι. Θα σας διαβάσω τι λέτε. Παρακαλώ. Προχωράω, το θέμα αυτό τελείως. Επί της ουσίας. Αυτό που λέτε είναι τελείως άσχετο με τις προθεσμίες που κάντε λάθος μεγάλο. Κύριε Φατράλη, είμαστε εκτός θέματος. Θα σας το δώσω να το διαβάσετε. Να το διαβάσετε. Εδώ είστε 3 μήνες πίσω. Τέλη Νοεμβρίου, επειδή πήρατε το λόγο και θέλετε να πάρετε και τις ευθύνες, τέλη Νοεμβρίου έπρεπε να πάρετε τους προέδρους και να σας δώσουν το τεχνικό πρόγραμμα. Να τους πείτε να σας δώσω τεχνικό πρόγραμμα. Να τα περάσετε μέσα. Ερχόμαστε σήμερα να κάνουμε τι. Να ψηφίσω εγώ τι για την περιχώρα. Κύριε Τενεξή, θέλετε το λόγο. Καταλάβατε. Κύριε Φατράλη, μισό λεπτό. Ολοκληρώσατε. Κύριε Φατράλη, ολοκληρώσατε. Εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο ερχόμαστε να ακούσουμε και τις προτάσεις της αντιπολίτευσης. Πέστε μας εσείς τις προτάσεις σας. Το λόγο στον κύριο Τερνεξή. Τελείως. Κύριε Τζελεπή. Τελείως ασκετήλα. Δεν ενδιαφέρεστε καθόλου για τεχνικό πρόγραμμα ούτε για τίποτε. Κύριε Τζελεπή, δεν έχετε το λόγο. Η μόνη πρόταση που κάνετε είναι για τα γραφεία σας. Ποτέ δεν κάνατε πρόταση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κύριε Τερνεξή, έχετε το λόγο. Ξέρετε τις ευθύνες σας για την κατάτια του Δήμου. Κύριε Τζελεπή. Κύριε Τερνεξή, έχετε το λόγο. Νομίζω, επειδή κάνουμε πολύ λόγο για το τεχνικό πρόγραμμα, έχουμε την πρόταση του τεχνικού προγράμματος. Αυτή την πρόταση φέρνουμε για ψήφιση. Ήταν σίγουρο ότι θα ήταν καλύτερα να μπορούσαμε από πιο νωρίς να γνωρίζαμε τα ποσά που μπορούμε να δώσουμε στα χωριά, ώστε να κάνουμε και τις προτάσεις τους. 31 Δεκεμβρίου ήρθε η τελευταία δόση. Δεν μπορούσαμε με κανέναν τρόπο να μαντέψουμε από μόνοι μας πόσα λεφτά θα έρθουν. Ήρθαν τα χρήματα, από εδώ και πέρα, όποιες προτάσεις γίνουν, θα βάλουν προτεραιότητες οι πρόεδροι και θα πάρουμε εκεί πέρα. Δυστυχώς, μακάρι να είχαμε τα χρήματα πιο μπροστά, να κάνουμε τον προγραμματισμό σωστά. Τι άλλο να πούμε. Κύριε Αθανασιάδη, δευτερολογήσατε, τριτολογήσατε, όχι άλλο. Όχι, δεν έχουμε. Όχι. Από τα συμφραζόμενά τους καταλαβαίνουμε το εξής, ότι σήμερα έχουμε το ποσό. Το έχουμε. Είναι μια πραγματικότητα. Πριν δεν μπορούσαν να απευθυνθούν στα τοπικά συμβούλια γιατί δεν είχαμε το ποσό. Προσχωρώ, συμφωνώ. Τώρα που το έχουμε το ποσό, ξέρει κάθε χωριό τι θα πάρει. Αυτή είναι η απλή ερώτηση. Απλά πράγματα.
Θα ακολουθήσει, κυρία Αθανασιάδη. Το τεχνικό πρόγραμμα. Το είπα, κυρία Αθανασιάδη, ακούστηκε αυτό το πράγμα 3 φορές. Κάθε χωριό, κάθε τέος κοινότητα θα πρέπει να ξέρει τι έχει. Κυρία Αθανασιάδη, σας αφαιρώ το λόγο. Τελειώσαμε. Αυτό το πράγμα το είπατε 3 φορές. Και ακούστηκε στην αίθουσα 13. Λοιπόν, κάποιος άλλος συνάδελφος. Κύριε Σμολοκτέ, έχετε το παρακαλώ. Κυρία Πρόεδρε, θέλω να επισημάνω το εξής. Θέλω να επισημάνω το εξής διαδικαστικό θέμα. Δεν μιλήσαμε για τις προθεσμίες, Το λόγο έχει ο κύριος Μολοκτός. Κυρία Πρόεδρε, είναι διαδικαστικό το θέμα. Σύμφωνα με τον κώδικα και το άρθρο που αφορά τους δημοτικούς συμβούλους, έχουν απεριόριστο λόγο και έχουν την ευθύνη αυτό που ψηφίζουν. Θα παρακαλούσα. Ποιος σας είπε ότι έχετε απεριόριστο λόγο, κύριε Σμολοκτέ? Υπάρχει κανονισμός Δημοτικού Συμβουλίου για το πόση ώρα μιλάει. Στον προϋπολογισμό. Σε όλα τα θέματα του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν είμαστε στον προϋπολογισμό πρώτα-πρώτα. Ακούστε με. Αφήστε λίγο έτσι να το. Εντάξει, αφήνουμε, αλλά μην το. Δηλαδή τα ίδια πράγματα λέμε τα ίδια. Λοιπόν, περνούμε στην ψήφιση. Για την κατάρτιση και ψήφιση του προγράμματος εκτελεστέων έργων για το 2013. Παρόντες. Η παράταξη του κυρίου Φατράλη, παρόντες. Κύριε Σμολοκτέ, ομοίως. Κατά πλειοψηφία. Είστε εκπρόσωπος του αρχηγού της παράταξης, κύριε Σμολοκτέ, αυτή την ώρα? Α, έτσι, μπράβο. Ήθελα να το ξέρω απλώς. Κατά πλειοψηφία. Η κατάρτιση και ψήφιση του προγράμματος των εκτελεστέων έργων για το 2013. Τρίτο θέμα. Πρόσληψη εποχικού προσωπικού με δίμηνη σύμβαση για την κάλυψη εποχικών αναγκών για την περίοδο άνοιξης 2013. Το θέλει. Παρακαλώ. Α, με συγχωρείτε. Με τρέλανε ο κύριος Μολοκτός, τι να κάνω, με ζάλισε. Και όχι μόνον. Παρακαλώ οι πρόεδροι. Έναν πάλι, με συγχωρείτε. Με συγχωρείτε, ευχαριστώ κύριε Φατράλη για την υπενθύμηση. Μάτας Αθανάσιος. Ναι. Κυρίου Κυριάκος. Ναι. Παχατουρίδης Γιώργιος. Ναι. Ευσταθιάδης Θεμιστοκλής. Πούντος. Ναι. Παπαδόπουλος Ελευθέριος. Ναι. Τούσκος Γιώργιος. Εδώ ήταν. Ναι, όχι λευκό. Ναι, όχι λευκό. Γρήγορα. Παρακαλώ. Γιώργο. Λευκό. Παρών. Μούτσιος Αθανάσιος. Βεβαίως. Στα τοπικά συμβούλια τα έχουμε αναφέρει τα έργα, τα έχουμε ξανααναφέρει, έχουμε κάνει πάρα πολλά συμβούλια. Δεν χρειάζεται συνέχεια, έχουμε κάποια έργα οριοθετήσει. Αυτά τα έργα πάντα τα ίδια λέμε. Δηλαδή, πλέον δεν υπάρχει ο... Πώς το λέτε? Λαμβάνετε τα ίδια έργα. Δεν έχουμε λόγους πλέον να κάνουμε τοπικά συμβούλια εμείς. Γιατί ξέρουμε τα έργα, ξέρουμε τι είναι. Ο κύριος Μούτσιος Αθανάσιος από την τοπική κοινότητα Καλυθέας. Παρακαλώ, Κινατζήρης Ελευθέριος από τα Κοκκινόγια. Ναι. Ο κύριος Μανταζέλης είναι απόν, ο κύριος Μουρατίδης ομοίως και η κυρία Σαρόγλου. Αβραάμ Δαβίδ. Ψηφίζω παρόν γιατί δεν αναφέρεται κάποιο έργο για το χωριό μου. Παρόν. Ο κύριος Γαβράς Στέφανος. Δεν ακούω. Ναι. Ο κύριος Γεφυρόπουλος από Περιχώρας. Ναι. Τσαούσης Τσανίδης. Σιταγρών. Παρόν. Στο καλύτερο δεν είναι ο κύριος Χαραλαβίδης. Στο καλύτερο. Παρόν. Ο Χριστός και η Παναγία. Εντάξει, Παναγία μου. Λοιπόν, τρίτο θέμα. Πρόσληψη εποχικού προσωπικού με δίμηνη σύμβαση για την κάλυψη εποχικών αναγκών για την περίοδο της άνοιξης του έτους 2013. Το λόγο έχει ο κύριος Ανθίτσας, ο αρμόδιος αντιδήμαρχος Καθαριότητος. Παρακαλώ στο σώμα, μη μιλάτε. Έχουμε λιγάκι νομίζω κουραστεί. Κύριε Ανθίτσα, έχετε το λόγο. Προτείνουμε την πρόσληψη 20 εποχιακών υπαλλήλων τους μήνες της άνοιξης
έναν χειριστή μηχανήματος, έναν ηλεκτρολόγο και οι υπόλοιποι είναι εργάτες. Να πω, το λόγο στον κύριο Δήμαρχο. Να πω ότι είναι το 1 τρίτο μας έχει εγκριθεί για το 2013 ο αριθμός 60 διμήνων. Το μοιράσαμε σε 3 περιόδους, σε αερινή, θερινή και φθινοπορεινή. Αυτό είναι το πρώτο μέρος. Εγκρίνει το σώμα. Ενέκρινε ομόφωνα. Τέταρτο θέμα. Ορισμός με... Κύριε Σύρτα, παρακαλώ. Τέταρτο θέμα. Ορισμός μελών Διοικητικού Συμβουλίου του Νομικού Προσώπου Δημοσίου Δικαίου του Δήμου μας. Ο λόγος στον κύριο Δήμαρχο. Η θητεία του Διοικητικού Συμβουλίου του Νομικού μας Προσώπου έληξε στις 31 Δωδεκάτου και έτσι σήμερα θα ψηφίσουμε και θα εκλέξουμε νέο Διοικητικό Συμβούλιο για το νομικό μας πρόσωπο. Θέλω να ευχαριστήσω όλη τη διοίκηση και έναν ξεχωριστά του απερχόμενου Συμβουλίου του νομικού μας προσώπου Δημοσίου Δικαίου, γιατί πραγματικά έκανε έναν άθλο, καθώς αν θυμάμαι καλά 18 νομικά πρόσωπα ενοποιήθηκαν σε ένα, λειτουργήσαν ως ένας μικρός δήμος και νομίζω το αποτέλεσμα τους τιμά. Για τη νέα διοίκηση του νομικού μας προσώπου προτείνονται οι εξής, εκτός από τις 2 θέσεις τις οποίες θα υποδείξει η αντιπολίτευση. Την προηγούμενη φορά είχαμε έναν από κάθε παράταξη, τώρα πάλι θα εξαρτηθεί από το πώς θέλει η αντιπολίτευση να το χειριστεί. Λοιπόν, για τη θέση του Προέδρου ο κύριος Μεσονύκτης Κυριάκος. Για τη θέση του Αντιπροέδρου ο κύριος Τζόρτζης Γιώργος. Για τη θέση των συμβούλων από την πλευρά της πλειοψηφίας ο κύριος Παπαμιχαήλ Γιώργος και ο κύριος Τερνεκτσής Γιάννης. Από την πλευρά των πολιτών οι οποίοι έχουν σχέση με το νομικό πρόσωπο, οι κύριοι Χατζηδιάκος Δημήτρης, Αθανασιάδης Γιώργος, Σεβδάς Αχιλλέας, Χριστοδουλίδης Γιώργος, και από την πλευρά των εκπροσώπων μετά από διαδικασίες που έκαναν των εργαζομένων, μετά από διαδικασίες που έκαναν οι εργαζόμενοι, η κυρία Γρούδου Μαρία. Ως αναπληρωτές για τους προαναφερθέντες προτείνονται οι εξής: Παπαδόπουλος Αλέξανδρος, Τσακμακίδης Κοσμάς, Καραγιαννίδης Αναστάσιος, Αγαθονιάδης Αλέξανδρος, Τσαλουκίδου Αμαλία, Τοπαλίδης Αλέξανδρος, Χατζιαγαπίου Μαρία, Μουνδρούνη Αλεξάνδρα, Όσα Φιδανούλα. Παρακαλώ να κάνει τις προτάσεις της και η αντιπολίτευση για τους 2. Κινατζίδης σαν τακτικό και ένα αναπληρωματικό, κύριε Φατράλη. Κινατζίδης, Κιλατζίδης. Ο Κώστας είναι στο τακτικό. Ο Κώστας τακτικό. Και ο άλλος θα του δώσετε εσείς, κύριε Αναστασιάδης. Πολύ ωραία. Να συγχαρώ τη διοίκηση την καινούρια. Βέβαια να τους ψηφίσουμε πρώτα. Εγκρίνει το σώμα. Ναι, κρίνε ομόφωνα. Να συγχαρώ λοιπόν την καινούρια διοίκηση. Νομίζω ότι έχει να επιτελέσει ευκολότερο μεν έργο από την προηγούμενη, γιατί τα δύσκολα ήταν στο στήσιμο, αλλά γόνιμο και επικοδομητικό, γιατί και οι καιροί οικονομικά είναι δύσκολοι και το έργο που έχουν να επιτελέσουν είναι σημαντικό. Συγχαρητήρια. Να πούμε ότι είναι παρόν ο Περιφερειακός Σύμβουλος, μόλις τον εντόπισα, δεν ξέρω αν ήταν και προηγουμένως, ο κύριος Μωυσίδης Παναγιώτης. Ευχαριστούμε πολύ, Παναγιώτη. 5ο θέμα. Στον κύριο Μεσονύκτη το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Δημοτικό Συμβούλιο που με περιβάλλει με εμπιστοσύνη για τη συνέχιση του έργου του νομικού προσώπου. Θέλω να δεσμευτώ ενώπιον όλων ότι θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο, παρόλο τις δύσκολες και αρνητικές συγκυρίες που βιώνει η χώρα και αναγκαστικά βιώνουμε και εμείς σαν Δήμος και κατ' επέκταση και σαν νομικό πρόσωπο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. 5ο θέμα. Κάποιος άλλος μήπως από τους συναδέλφους? Πρωτόκολλο προσωρινής και οριστικής παραλαβής του έργου κατασκευή κερκίδας στο γήπεδο της τοπικής κοινότητας Μικρόπολης. Τοπικό διαμέρισμα αναφέρεται βέβαια στο θέμα, διότι έτσι είναι ο τίτλος του έργου, παλαιότερος. Εγκρίνει το σώμα. Ενέκρινε ομόφωνα.
Διάλειμμα λίγων λεπτών, αλλά όποιος θέλει να καπνίσει έξω από την αίθουσα, όχι μέσα στην αίθουσα. 5 λεπτά, έξω από την αίθουσα, όχι μέσα. Όχι πίσω, Γιώργο. Έξω. Δεν έχεις ανάγκη.